Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο Δημήτρης Κερίδης, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στο Βόρειο τομέα της Αθήνας και με ιδιαίτερη χαρά σας υποδέχομαι στην απόψινή μας συζήτηση, την πρώτη με την νέα σεζόν. Η Βόρεια Αθήνα συζητά για κάτι πολύ σημαντικό, τις γερμανικές εκλογές, τι συνέβη στη Γερμανία και τι μέλη γενέστε και εκεί και στην Ευρώπη ευρύτερα και πώς αυτό μας επηρεάζει εδώ στην Ελλάδα. Είναι η πρώτη μας συνάντηση, λοιπόν, για την νέα χρονιά. Είναι κάτι που ξεκινήσαμε πριν από 2 χρόνια, εκμεταλλευόμενοι την σύγχρονη τεχνολογία στην εποχή του κορονοϊού, να μείνουμε σε επαφή με τους πολίτες της Βόρειας Αθήνας, αλλά συνολικά της Ελλάδας και όλους τους Έλληνες και στο εξωτερικό, γιατί το ίντερνετ μας δίνει αυτή τη δυνατότητα. Έχουμε μια λαμπρή παρέα κοντά μας. Θα ξεκινήσω με τη γυναίκα της βραδιάς, της συνάντησής μας, την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη. Πολύ γνωστή σε όλους και πολύ αγαπητή, αν κρίνω ιδιαίτερα και σήμερα με τα πολλά μηνύματα που και εκείνη έχει λάβει, θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια, και 2 ακόμα εκλεκτούς συναδέλφους, τον Ευρυπίδη Στυλιανίδη που μας μιλά από την Κύπρο, όπου διδάσκει, και τον Θόδωρο Ρουσόπουλο, τον επίσης καλό συνάδελφο από τη Βόρεια Αθήνα, από τον Βόρειο τομέα των Αθηνών. Είμαστε μια πολύ καλή παρέα υπό την ηγεσία της Ντόρας Μπακογιάννη στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Έχουμε μια πολύ δυνατή ομάδα εκεί, από τις πιο ισχυρές πανευρωπαϊκά, ανάμεσα σε 47 χώρες, και έχουμε δέσει, νομίζω, τον τελευταίο έτσι 1,5 χρόνο. Σκέφτηκα, λοιπόν, ότι η ευκαιρία είναι, με βάση και την τεράστια εμπειρία που έχουν, η Ντόρα Μπακογιάννη και ο Ευρυπίδης είναι και γερμανόφωνοι. Μιλούν τα γερμανικά και παρακολουθούν από κοντά το τι συμβαίνει εκεί. Ο Ευρυπίδης έκανε ένα διδακτορικό, βέβαια, στη Γερμανία, στο Αμβούργο. Ο Θόδωρος είναι ο πρόεδρος της Κοινοβουλευτικής Ομάδας Φιλίας Ελλάδος-Γερμανίας, άρα έχει και την θεσμική αρμοδιότητα της κοινοβουλευτικής σχέσης με τη Γερμανική Βουλή, με την Bundestag. Θέλω να ξεκινήσω καταρχάς με την Ντόρα Μπακογιάννη. Είναι μεγάλη τιμή που σας έχουμε κοντά μας, που σε έχω κοντά μου, Ντόρα. Είστε και οι τρεις από τα πιο καλά πράγματα που μου συνέβησαν σε αυτά τα 2 χρόνια που είμαι στη Βουλή. Εγώ αισθάνομαι πολύ έτσι, δεν έχω γράψει τα δικά σας χιλιόμετρα στην Ελληνική Βουλή, είμαι πολύ πρόσφατος σε αυτό, αλλά η αγάπη, αλλά και η φροντίδα και η συνεργασία την οποία είχαμε αυτά τα 2 χρόνια για να πετύχουμε πράγματα για την Ελλάδα, αποτελεί για μένα πραγματικά τίτλο τιμής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που σε έχουμε κοντά μας. Σήμερα μια ιδιαίτερη μέρα που έτσι το Πανελλήνιο κάπως ταράχθηκε με τα προσωπικά σου νέα. Να σου ευχηθώ κι εγώ τα καλύτερα, όπως και όλος ο ελληνικός λαός. Αν θέλεις ένα σχόλιο πριν ξεκινήσουμε και μόνο να πω, τι παλικάρι είσαι. Να πω καταρχήν ένα μεγάλο ευχαριστώ, Δημήτρη, και σε σένα και στους συναδέλφους που είναι αυτή τη στιγμή μαζί μας, αλλά και σε όλο τον κόσμο για αυτό το απίστευτο κύμα συμπαράστασης το οποίο έχω λάβει από το πρωί. Θεωρώ ότι ένα δημόσιο πρόσωπο που έχει κάνει χιλιόμετρα, όπως λες και εσύ, στην πολιτική, έχει υποχρέωση να πει την αλήθεια και για τα θέματα υγείας του και να στείλει και ένα μήνυμα, αν θέλεις, και σε όλους τους άλλους που περνάνε το ίδιο πρόβλημα, ότι δεν είναι μόνοι τους και ότι ο καρκίνος είναι μια αρρώστια η οποία πολεμιέται. Σήμερα ακόμα περισσότερο από το παρελθόν, έχει κάνει πάρα πολλά βήματα η επιστήμη. Δεν θα το βάλουμε κάτω, θα δώσουμε αυτή τη μάχη. Εμένα δεν είναι η πρώτη ατυχία στη ζωή μου, ελπίζω όμως να είναι η τελευταία και να μπορέσω και από αυτή την προσπάθεια να βγω πιο δυνατή. Πάντως, ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε όλους εσάς, αλλά και σε όλους που ίσως με ακούνε από το YouTube αυτή τη στιγμή, διότι πράγματι τα μηνύματα που έχω λάβει και από όλους τους πολιτικούς χώρους είναι τόσο πολύ συγκινητικά και μου δίνουν τόσο πολύ δύναμη που είμαι ιδιαίτερα ευγνώμων σήμερα το βράδυ. Δημήτρη, μπορώ να ευχηθώ στην Ντόρα να είναι όντως η τελευταία τυχεία, αλλά να έχει πολλά, πολλά, πολλά προβλήματα στο μέλλον για τα επόμενα πολλά χρόνια να αντιμετωπίζει. Ευχαριστώ. Να πω κάτι εγώ.
Νομίζω ότι πρέπει να εκφράσω το θαυμασμό μου στη γενναιότητα της Ντόρας, που αυτή τη φορά δεν αναδεικνύεται μέσα στον χώρο της πολιτικής μάχης, αλλά μέσα στη μάχη της ζωής. Νομίζω ότι όλους μας διδάσκει με τη στάση της σήμερα και στέλνει απίστευτη δύναμη και σε όλες τις Ελληνίδες και τους Έλληνες που έχουν αντιμετωπίσει, αντιμετώπισαν ή θα αντιμετωπίσουν ανάλογα προβλήματα. Εύχομαι από καρδιάς να πάνε όλα καλά. Ευχαριστώ, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι, και Δημήτρη, να κλείσω ότι εμείς νιώθουμε πάρα πολύ τυχεροί που σε έχουμε σε αυτή την παρέα. Είσαι ένα τρομερό μεγάλο asset για όλους μας. Και πράγματι αυτή η ομάδα στο Συμβούλιο της Ευρώπης, αν κατάφερε σήμερα να είναι στις πρώτες ομάδες και να επηρεάζει όσο επηρεάζει το Συμβούλιο της Ευρώπης, οφείλεται και στη δική σου μάχη, την οποία έχεις δώσει με απίστευτη επιτυχία από την πρώτη στιγμή που μπήκες. Φτάναμε, τι να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είναι εξαιρετικά τιμητικά όλα αυτά. Χθες μιλήσαμε στο τηλέφωνο και της είπα της Ντόρας μήπως να το αναβάλουμε, αλλά μου απάντησε ορθά κοφτά, θα αστειεύεσαι. Και έτσι είμαστε εδώ σήμερα να συζητήσουμε. Επειδή Ντόρα μου μίλησες για το πολιτικό σύστημα, θα σε ευνηδιάσω με μια πρώτη ερώτηση, προκαταρτική, λόγω της μέρας. Δεν θα μιλήσω για τις γερμανικές εκλογές, θα μιλήσω για τις ελληνικές πριν από 40 χρόνια. Μια στιγμή η νίκη του Πασόκ στις 18 Οκτωβρίου του 1981 ήταν στην επικαιρότητα και στον κυριακάτικο τύπο χθες με πολλά άρθρα. Θα ήθελα ένα σχόλιο γι' αυτό, 40 χρόνια μετά, στο πνεύμα της εποχής, τα συν και τα πλήν, αν θέλεις. Κοίταξε, είναι δύσκολο, γιατί δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι εγώ εκείνη την ημέρα τη θυμάμαι. Θυμάμαι την νίκη του Πασόκ. Αλλά όλοι εμείς που τότε δίναμε τη μάχη για τη Νέα Δημοκρατία, ουσιαστικά βλέπαμε ότι ερχόταν ως τυφώνας η αλλαγή. Και για να είμαι τελείως ειλικρινής, η Νέα Δημοκρατία της εποχής ήταν πάρα πολύ κουρασμένη και πάρα πολύ κολλημένη σε ορισμένες ιδέες. Έφτασε λοιπόν, ήταν η πρώτη μάχη ενάντια σε έναν χαρισματικό ηγέτη, αλλά σε έναν αναμφισβήτητα λαϊκιστή ηγέτη. Έναν άνθρωπο ο οποίος ήξερε οικονομικά, δεν το αμφισβήτησε κανένας αυτό, αλλά συνειδητά προχώρησε σε μία πολιτική η οποία τον δόξασε στο εσωτερικό, αλλά η οποία υποθήκευσε οικονομικά την Ελλάδα, τη δική μας γενιά δηλαδή και τη γενιά την επόμενη, μετά από αυτό. Ο Ανδρέας Παπανδρέου δεν είχε το άλοθη της άνοιας, ήξερε τι έκανε. Αλλά εκείνον τον ενδιέφερε αυτή η στιγμή, η συγκεκριμένη χρονική περίοδος. Τώρα, αν πρέπει κανένας να κρίνει όλα τα χρόνια του Πασόκ, θα θέλει ένα βιβλίο για να γράψει. Το διατάφτα είναι ότι αναμφισβήτητα αφήσανε και πολλά θετικά. Εμείς παραδείγματος χάρη δεν είχαμε το θάρρος τότε να περάσουμε το οικογενειακό δίκαιο. Το πέρασε τότε το Πασόκ. Το ίδιο δίκαιο που είχε ετοιμάσει η Νέα Δημοκρατία. Αλλά δεν είχε το θάρρος να το περάσει, οπότε να το κάνεις. Έμεινε στην ιστορία ως ένα βήμα το οποίο το έκανε το Πασόκ. Υπήρξαν διάφορες αλλαγές, τις οποίες η κοινωνία εκείνη την εποχή χρειαζόταν. Θα μπορούσαν σε έναν ιδεατό κόσμο να γίνουν χωρίς να υπάρχει η αποθήκευση του μέλλοντος της χώρας. Εν πάση περιπτώσει, 40 χρόνια μετά, νομίζω ότι όλοι είμαστε σοφότεροι, όλοι έχουμε κάνει τους απολογισμούς μας και έχουμε σήμερα πλέον μία τελείως διαφορετική πραγματικότητα από εκείνης της εποχής, μία πραγματικότητα η οποία έχει ενώσει πάρα πολλές δυνάμεις εκείνης της εποχής του ονομαζόμενου κέντρου, το οποίο προσπάθησε να εκφράσει ο Παπανδρέου, και οι οποίες σήμερα εκφράζονται μέσα από τη Νέα Δημοκρατία με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο και έχοντας συνέστηση της ζημιάς την οποία είχε κάνει ο λαϊκισμός. Ωραία, να έρθουμε στο θέμα μας λοιπόν, στις γερμανικές εκλογές που είναι ένα ευρωπαϊκό, αν όχι παγκόσμιο γεγονός. Η Γερμανία είναι η ισχυρότερη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σίγουρα η ισχυρότερη οικονομία της Ευρωζώνης, με 4 δισεκατομμύρια ΕΠ και 2 δισεκατομμύρια εξαγωγές. Είναι ο παγκόσμιος πρωταθλητής σε εξαγωγές.
που παίζει αυτόν τον κρίσιμο ρόλο για την πορεία της Ευρώπης συνολικά και που μας επηρεάζει εμάς άμεσα. Θέλω να ξεκινήσω με τον Ευρυπίδη, λοιπόν, να το πάμε λίγο έτσι, θα το πλέξουμε εδώ, να μας κάνει μια πρώτη αποτίμηση, να ξεκινήσουμε από αυτό, πριν πούμε για την εποχή Μέρκελ, αλλά και για το τι μέλη γενέστε από εδώ και πέρα. Ο Ευρυπίδης Τηλιανίδης είναι γνώστης βαθύς της γερμανικής πολιτικής σκηνής, την έχει ζήσει από κοντά, έχει παίξει και ρόλο στο παρελθόν ενδιάμεσου της Νέας Δημοκρατίας με το γερμανικό πολιτικό κατεστημένο των Χριστιανοδημοκρατών. Έχει ζήσει χρόνια στο Αμβούργο, υπουργός βέβαια, βουλευτής Ροδόπης εδώ και πολλά χρόνια. Κύριε Στυλιανίδη. Καταρχήν, Δημήτρη, να ευχαριστήσω για την ευγενική σου πρόσκληση και την ευκαιρία που μας δίνεις να αναλύσουμε ένα θέμα το οποίο δεν είναι και τόσο δημοφιλές στην Ελλάδα, παρότι η εξέλιξή του ενδεχομένως να επηρεάσει και τα ελληνικά πράγματα. Θα σταθώ λίγο στην περίοδο Μέρκελ για να κάνω και την εισαγωγή στο ζήτημα των εκλογών. Η Μέρκελ είναι μια φυσιογνωμία η οποία καλείται να ισορροπήσει ανάμεσα σε δύο λογικές τα τελευταία 16 χρόνια. Είναι διάδοχος του χαρισματικού ηγέτη του Χέλμουτ Κόλ, ο οποίος ήταν ένας συνειδητός ευρωατλαντιστής, ένας άνθρωπος που πίστευε όχι στην γερμανική Ευρώπη, αλλά στην ευρωπαϊκή Γερμανία. Από την άλλη, εκλήθη να ισορροπήσει με έναν άλλον ισχυρό πόλο, έναν άλλο χαρισματικό γερμανό πολιτικό, τον Σόιμπλε, ο οποίος είχε τις δικές του δημοσιονομικές εμμονές, πίστευε στη δημοσιονομική πειθαρχία, την οποία επέβαλε και στην Ευρώπη, και χαρακτηρίστηκε από πολλούς ότι είναι ο θειασότης, θα έλεγα, ή ο εκφραστής της γερμανικής Ευρώπης. Η Μέρκελ ως επιδέξια διπλωμάτης, σε όλες τις φάσεις της καριέρας της, προσπάθησε να ισορροπήσει ανάμεσα σε αυτούς τους δύο πόλους. Και το έκανε αποτελεσματικά για 16 περίπου χρόνια, αλλά πάντοτε υπό το άγχος ότι μπορεί να αμφισβητηθεί η πολιτική της από τον άλλο πόλο, από τον Βόλφγκαν Σόιμπλε, ο οποίος θεωρεί το κάποτε ο φυσικός διάδοχος του Χέλμουτ Κόλ. Τώρα, αυτό το έκανε ενδεχομένως ενοχλώντας πολλές φορές και παραδοσιακούς φίλους της γερμανικής χριστιανοδημοκρατίας, όπως η Ελλάδα. Σε πολλές περιπτώσεις, εγώ θυμάμαι όταν διαπραγματευόμασταν, που λέγαμε κάτι που πιο φιλελεύθερο, πιο ανοιχτό και μας έλεγε, παιδιά, συνεννοηθείτε και με τον Σόιμπλε. Αυτό καταλαβαίνετε ήταν το μόνιμο άγχος της εσωτερικής ισορροπίας. Τώρα, στις εκλογές αυτές βεβαίως υπήρχε η κόπωση. Παρόλα αυτά, θέλω να πω ότι η Άγγελα Μέρκελ συνεχίζει και τώρα που μιλάμε να είναι η πιο δημοφιλής πολιτικός. Είναι πιο δημοφιλής ακόμα και από τον ηγέτη των σοσιαλδημοκρατών, τον κύριο Σόλτς. Ωστόσο, έχει χάσει σημαντικά ποσοστά. Και έχει χάσει σημαντικά ποσοστά διότι η διαχείριση των επιγόνων της δεν ήταν η σωστή. Θα το αναλύσουμε στη σημερινή μας κουβέντα. Θέλω να σταθώ σε τρία βασικά θέματα τα οποία πιστεύω ότι επηρέασαν την προεκλογική ατζέντα επί της ουσίας. Το ένα έχει να κάνει με την ενεργειακή αυτάρκεια της Γερμανίας και φυσικά με τη λειτουργία του αγωγού Nord Stream, στον οποίο προσέφυγε η Γερμανία για να καλύψει την παλιότερη απόφασή της να αποστεί από τα πυρηνικά. Αυτό ενόχλησε αναμφισβήτητα την ευρύτερη ευρωατλαντική ισορροπία και παρά την αιμονή της άλλης Δύσης να μην προχωρήσει, προχώρησε και ήταν κάτι το οποίο έδωσε ψωμί στην αρχή στους πράσινους να αμφισβητήσουν αυτό το project και να γίνουν και πιο δημοφιλείς ίσως σε κάποιους κύκλους. Το δεύτερο σημαντικό ζήτημα, το οποίο συνδέεται με το πρώτο, είναι επειδή η Γερμανία είναι η μητέρα της βιομηχανικής παραγωγής στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ο κλονισμός ενδεχομένως των γερμανικών εξαγωγών, στους οποίους αναφέρθηκες Δημήτρη, που θα επέρχεται από την ακριβή ενέργεια. Βρισκόμαστε ακόμα μπροστά στο πρόβλημα αυτό. Δηλαδή, η αύξηση της τιμής ενέργειας, κατά τη γνώμη μου, θα επηρεάσει την εξαγωγική δυνατότητα της Γερμανίας σε σχέση με τους διεθνείς τους ανταγωνιστές, όπως είναι, για παράδειγμα, οι Κινέζοι. Και το τρίτο σημείο είναι η νομισματική σταθερότητα και αυτό ακριβώς εκφράζει τις δημοσιονομικές αιμονές που είχε ο φίλος μας ο Βόλφγκαν Σόιμπλε, ο οποίος πίστευε ότι δεν πρέπει να κόψουμε χρήμα στην Ευρώπη, δεν πρέπει να χαλαρώσουμε την πολιτική, δεν πρέπει να προχωρήσουμε σε νέα ανοίγματα που οι Αμερικανοί τα αποδέχονται ως έξυπνες λύσεις, γιατί είχε το φόβο ότι ένας ενδεχόμενος πληθωρισμός στη Γερμανία θα στοιχήσει ακριβά ακόμα και την πολιτική σταθερότητα.
αυτό που προκάλεσε δηλαδή το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Η απαξίωση του χρήματος μπορεί να οδηγήσει μια πολιτική κρίση η οποία θα ταράξει, αν θέλετε, τη σταθερότητα στην Γερμανία. Αυτά τα τρία ζητήματα προσθέστε τα σε αυτό που είπε η Ντόρα και κατά τη γνώμη μου είναι σωστό, στην κακή διαχείριση της πανδημίας. Διότι εκεί είχαμε απώλεια χρόνου, απώλεια πόρων και κακή αξιοποίηση πόρων. Εδώ έχουμε την αντίφαση μεταξύ Ελλάδος, που θεωρεί το ένα μη καλά οργανωμένο κράτος, και Γερμανίας, που θεωρεί το πρότυπο της οργάνωσης. Η Γερμανία άργησε, η Γερμανία δεν τόλμησε, η Γερμανία φοβήθηκε τις επιπτώσεις στις μεγάλες εταιρείες της, εάν έκλεινε την αγορά, και πλήρωσε πολύ ακριβά το τίμημα της πανδημίας, την ώρα που η Αμερική, η Μητρόπολη του καπιταλισμού, δεν δίστασε να δώσει μεγάλα κονδύλια για την αντιμετώπιση της πανδημίας και του εμβολιασμού από την αρχή. Αυτό οδήγησε σε αυτή την κατάσταση. Η Μέρκελ κράτησε για πολλά χρόνια αυτήν την ισορροπία. Στο τέλος όμως φάνηκε ότι αυτό δεν είναι αρκετό για να μπορέσουν οι διάδοχοί της να πείσουν ότι αυτοί θα είναι καλύτεροι διαχειριστές του αύριο. Ωραία. Να περάσω τώρα στην Ντόρα, κυρία Μπακογιάννη. Ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, έχει προσκαλέσει την Άγγελα Μέρκελ και θα έρθει στην Αθήνα για μια αποχαιρετιστήρια επίσκεψη. Νομίζω ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι υπό μία έννοια διπλά ευτυχής. Πρώτον, διότι είναι ο πρώτος στους τελευταίους 7 Έλληνες πρωθυπουργούς που είναι αυτός που αποχαιρετά τη Μέρκελ αντί εκείνη να τον αποχαιρετά. Διότι από το 2005, 16 τώρα χρόνια, η Μέρκελ και από την πρωθυπουργία του Κώστα Καραμαλή, τα θυμάστε αυτά καλύτερα, ήταν μια μόνιμη σταθερά την ώρα που εδώ στην Ελλάδα, ιδίως στη δεκαετία του 2010, είχαμε τα γνωστά προβλήματα από την κρίση που έγινε σε ένα βαθμό και πολιτική κρίση. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι τώρα ο οικοδεσπότης που κουνάει το μαντίλι αντί για το ανάποδο. Επιπλέον, ηγείται του μεγαλύτερου κόμματος της Ευρωπαϊκής Κεντροδεξίας σήμερα με το 40% η Νέα Δημοκρατία, ο μόνος κεντροδεξιός πρωθυπουργός στην Ευρωζώνη μετά την... είναι και ο διάδοχος του Κούρτς στην Αυστρία, εν πάση περιπτώσει, εκλεγμένος απευθείας πρωθυπουργός, που δείχνει και μια κρίση στην κεντροδεξιά. Θα την έχουμε λοιπόν τη Μέρκελ στην Αθήνα. Θέλω από σας μια πρώτη αποτίμηση αυτής της εποχής Μέρκελ από το 2005 μέχρι σήμερα και του αποτελέσματος βεβαίως των εκλογών του Σεπτεμβρίου στη Γερμανία. Πρώτα απ' όλα να πω ότι συμφωνώ απολύτως με την εκτίμηση του Ευρυπίδη. Είναι βέβαιο ότι η Μέρκελ έχει ορισμένα χαρακτηριστικά πάρα πολύ τονισμένα και το κυριότερο χαρακτηριστικό της είναι ότι καταφέρνει να ισορροπεί. Ισορροπεί δηλαδή ανάμεσα σε διαφορετικές τάσεις. Από εκεί και πέρα, αν εγώ έκανα μία κριτική που δεν αφορά τα δικά μας, αλλά τα εσωτερικά γερμανικά, θα έλεγα ότι φοβόταν το Σόιμπλε πολύ παραπάνω από ότι πραγματικά αντανακλούσε η δύναμη του Σόιμπλε στην ουσία της. Τι θέλω να πω, το κόμπλεξ της Βαϊμάρης ήταν τόσο πολύ μεγάλο απάνω στους χριστιανοδημοκράτες, που εμπόδιζαν την οποιαδήποτε πολιτική θα μπορούσε πραγματικά να βοηθήσει την οικονομία. Δηλαδή η ψύχωση του πληθωρισμού την οποία είχε ο Σόιμπλε, η ανάγκη δημοσιονομικής πειθαρχίας η οποία έφτανε πλέον στα άκρα και οικονομικών λογικών, όχι μόνο δηλαδή πολιτικών λογικών, οδήγησε την τελευταία ιδίως δεκαετία τη Γερμανία σε μηδενικές δημόσιες επενδύσεις. Οι μηδενικές δημόσιες επενδύσεις είχαν άμεσα αποτελέσματα. Το ότι η μικρή Ελλάδα κατάφερε να κάνει το 112 και να μπορέσει να στείλει τα μηνύματα για να σωθεί κόσμος είτε σε πυρκαγιές είτε σε πλημμύρες. Και αυτό το 112 δεν το είχε η Γερμανία. Η Γερμανία της τεχνολογίας, η Γερμανία της επιστήμης, η Γερμανία η οποία θα μπορούσε με πάρα πολύ μεγάλη άνεση να κάνει βεβαίως αυτό που κάναμε εμείς και τις πνιγήκανε πάνω από 70 άνθρωποι μέσα σε μία καταστροφή, δείχνει πόσο πολύ πίσω έχει μείνει η Γερμανία. Θέλω εδώ να σας πω άλλα δύο παραδείγματα.
Στην Ελλάδα κάναμε μάθημα στα σχολεία με τηλεδιάσκεψη. Τηλεκπαίδευση. Με τηλεκπαίδευση. Στη Γερμανία το καταφέρανε αυτό να το κάνουν μία φορά τη βδομάδα για μία τάξη. Αυτό δεν περιγράφεται ως αίσθημα για το μέσο Γερμανό. Και από εκεί και πέρα δεν σας μιλάω τώρα για τους αυτοκινητόδρομους, για την κατάσταση των αεροδρομίων, ότι το αεροδρόμιο του Βερολίνου, μιλάμε ακόμα μετά από 15 χρόνια, δεν έχει τελειώσει και ούτω καθεξής. Δηλαδή υπήρχε πλέον μία αυξανόμενη δυσαρέσκεια, η οποία δεν συμβάδιζε με την οικονομική ισχύ της Γερμανίας, η εικόνα την οποία ο μέσος Γερμανός είχε για την πραγματικότητα την οποία ζούσε. Αυτό λοιπόν οδήγησε σε επίπεδο κοινωνίας, σε πάρα πολύ μεγάλες αντιδράσεις. Ο Ευρυπίδης μίλησε ήδη πριν για την πανδημία, δεν έχω να προσθέσω κάτι παραπάνω. Και αυτό οφείλεται όμως εν πολλής στην απόλυτη αυτή λογική του Σόιμπλε. Γιατί η Μέρκελ θα ήταν πολύ πιο έτοιμη να αποδεχθεί άλλου είδους πολιτικές από αυτές που τελικώς ασκήθηκαν στη Γερμανία. Πού βρισκόμαστε τώρα σήμερα? Σήμερα βρισκόμαστε αναμφισβήτητα μπροστά σε μια αλλαγή σελίδα στη Γερμανία. Παρακολουθώ τις, όσο μπορώ, τις διαπραγματεύσεις μεταξύ των κομμάτων. Συμφωνήσανε γρήγορα, πολύ γρηγορότερα από ό,τι φανταζόταν κανένας. Και συμφωνήσανε ουσιαστικά σε τρία πράγματα. Σε ένα πακέτο περίπου 500 δισεκατομμυρίων, εδώ παρένθεση, δεν έχει βρεθεί ο τρόπος πληρωμής αυτού του πακέτου των 500 δισεκατομμυρίων, την όμως το συμφωνήσανε. Δεύτερον, συμφωνήσανε ότι δεν θα αυξήσουν τους φόρους, που ήταν κάτι το οποίο το ήθελε η FDP. Είναι βέβαιο ότι σε επίπεδο εξωτερικής πολιτικής οι πράσινοι βάλανε ορισμένες τελείες, θέλω να δω τις λεπτομέρειες, αλλά πατήσανε πόδι ιδιαίτερα στο θέμα των εξαγωγών των οπλισμών, αλλά εδώ πρέπει να δούμε από πού και πώς και τα λοιπά. Δεν νομίζω ότι πρέπει να έχουμε πολύ μεγάλες προσδοκίες μέχρι να διαβάσουμε συγκεκριμένα κείμενα και να δούμε τι πραγματικά θα συμφωνηθεί σε αυτό το θέμα. Και το μεγάλο ερώτημα είναι τι θα γίνει με τον Υπουργό των Οικονομικών. Εάν ο Υπουργός των Οικονομικών πραγματικά πάει στο FDP, τότε η πολιτική της Γερμανίας δύσκολα θα αλλάξει εντυπωσιακά. Εντυπωσιακά δεν θα αλλάξει τίποτα, αλλά εν πάση περιπτώσει δύσκολα θα αλλάξει όπως θα το θέλανε οι σοσιαλιστές και οι πράσινοι. Διότι αυτός θα είναι τέκνο πνευματικό του Σόιμπλε, είναι πάρα πολύ φανατικός στο θέμα της δημοσιονομικής πειθαρχίας και της ευρωπαϊκής και της γερμανικής. Άρα εκεί θα παιχτεί ένα πάρα πολύ σκληρό παιχνίδι και γι' αυτό και φαίνεται ότι αν και στο Υπουργείο Εξωτερικών πιο εύκολα θα καταλήξουν, στο Υπουργείο Οικονομικών οι δυνάμεις συγκρούονται πάρα πολύ δυνατά, ακόμα και σήμερα που μιλάμε. Το βέβαιο πάντως είναι ότι θα έχουμε να κάνουμε με μια διαφορετική Γερμανία. Η έλλειψη της Άγγελα Μέρκελ, η οποία μας άρεσε, δεν μας άρεσε, σε άλλα συμφωνούσαμε, σε άλλα διαφωνούσαμε, αλλά μετά από 16 χρόνια στην καγκελαρία έμπαινε στα Ευρωπαϊκά Συμβούλια και ήταν φωνή ισχύως και ως πρόσωπο αλλά και ως εκφραστής της Γερμανίας, είναι βέβαιο ότι στα επόμενα Ευρωπαϊκά Συμβούλια θα φανεί. Θα χρειαστεί χρόνο για τον εκάστοτε νέο πρωθυπουργό, δηλαδή συγκεκριμένα για τον Σόλτς, να εκφράσει την ισχύ της Γερμανίας και να προσπαθήσει να επιβληθεί σε ένα Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, το οποίο σήμερα περισσότερο παρά ποτέ είναι προβληματικό. Πολύ ωραία. Και έχει ενδιαφέρον να δούμε αν υπάρχει μια στιγμή του Νότου, μια ευκαιρία για τον Νότο, καθώς η Ιταλία δείχνει να αποκτά μια φωνή μετά από χρόνια έτσι, ταλαιπωρίας με τον Τράγκη και βέβαια τον Μακρόν. Αλλά γι' αυτά θα τα πούμε στη συνέχεια. Σίγουρα πολύ σημαντικό να σημειώσουμε ότι ο ηγέτης των Ελευθέρων Δημοκρατών, του FDP, του τρίτου κόμματος σε αυτόν τον υποσχηματισμό κυβερνητικό συνασπισμό, είχε κατά καιρούς επικρίνει τον Βόλφανγκ Σόιμπλε ως πολύ μαλακό προς τους Έλληνες. Αυτό για να έχουμε μια τάξη μεγέθους του τι σημαίνει Λίντνερ
και ΕΒΔΕΠΕ, ιδίως στο οικονομικό χαρτοφυλάκιο της Ομοσπονδιακής Κυβέρνησης. Πάμε στο Θόδωρο τώρα, στο Θόδωρο Ρουσόπουλο. Το να πω ότι ο Θόδωρος είναι ένας κατεξοχήν ειδικό στην επικοινωνία, νομίζω είναι το αυτονόητο. Θέλω όμως να κάνω αυτή τη σημείωση, γιατί η επικοινωνία είναι συχνά μια παρεξηγημένη λέξη στη χώρα μας και να το πω ως πολιτικός επιστήμονας. Επικοινωνία και πολιτική είναι έννοιες σε μεγάλο βαθμό ταυτόσιμες και αλληλοκαλυπτόμενες. Η πολιτική είναι δημόσια πράξη, αφορά τον πολύ κόσμο και χωρίς την επικοινωνιακή λειτουργία δεν μπορεί να υπάρξει. Δεν μπορεί να υπάρξει ιδιωτικά και κατά μόνας. Πολιτική λοιπόν και επικοινωνία συμβαδίζουν. Και θέλω τώρα τη δικιά του, από την ιδιαίτερη έτσι ματιά που έχει, όντας στη δημοσιογραφία πάνω από πόσα χρόνια, Θόδωρε, 40 ίσως, δεν τολμώ να το πω, και σίγουρα έχοντας διανύσει αυτή τη διαδρομή και από την μεριά την δημοσιογραφική και από τη μεριά της πολιτικής, τη δικιά του πρόσληψη του γερμανικού αποτελέσματος και πώς φτάσαμε σε αυτό το κακό για τους χριστιανοδημοκράτες, το χειρότερο εκλογικό ποσοστό τους μεταπολεμικά στην ιστορία του κόμματος. Δημήτρη, ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια, για την πρόσκληση. Πριν πω στα επικοινωνιακά που όντως με ενδιαφέρουν πολύ και συμφωνούμε απολύτως σε αυτό που είπες προηγουμένως, ότι δηλαδή έχουμε επικοινωνία και πολιτική να είναι οι δύο ράγες πάνω στις οποίες τρέχει το τρένο της αποτελεσματικότητας ή όχι. Άλλωστε, στην αρχαία Ελλάδα, συνηθίζω να λέω, είχαμε τους πολιτικούς οι οποίοι στεντορία τη φωνή και με καλό επιχείρημα, πολλές φορές και καλή τοποθέτηση στο βήμα, έπρεπε να πείσουν τους Αθηναίους πολίτες να ψηφίσουν υπέρ του δικού τους επιχειρήματος. Άρα δεν είναι δύο ξεχωριστά πράγματα. Καμιά φορά μπορεί κάποιος να δίνει μεγαλύτερη βαρύτητα σε αυτό που λέμε επικοινωνία ή επικοινώνηση μιας εικόνας, αλλά η ουσία είναι αυτή που ανέφερες και εσύ προηγουμένως. Θα πω δύο κουβέντες προηγουμένως για τη Μέρκελ, την οποία εγώ θεωρώ έναν πολύ τυχερό άνθρωπο. Και μιας και μίλησα για την αρχαία Ελλάδα, να θυμίσω ότι οι αρχαίοι Έλληνες έλεγαν ότι μπορεί να τα έχεις όλα, αλλά πρέπει να σε χαϊδέψει και λίγο η τύχη. Θυμάμαι, μιας και αναφέρθηκες στο παρελθόν, ότι συνάντησα για πρώτη φορά τη Μέρκελ όταν ήρθε στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα στις αρχές του 2000. Τότε ο Κώστας Καραμαλής, αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, ήταν αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, ο Μάρτενς ήταν ο πρόεδρος. Η Μέρκελ ήταν ένας μάλλον αδιάφορος άνθρωπος στην αρχή και στη συνέχεια ως καγκελάριος κατηγορήθηκε ότι ήταν η μέση Γερμανίδα. Αυτό όμως ήταν και ταυτοχρόνως και το δικό της το ατού, το δικό της το επιχείρημα, η δική της δυναμική να καταλαβαίνει πολύ καλά το Γερμανό και να λειτουργεί με τον τρόπο που ένας Γερμανός θα την αποδεχόταν. Ήταν πολύ τυχερή, όχι μόνο γιατί έμεινε 16 χρόνια στην ηγεσία στην καγκελαρία, όπως άλλωστε ο Χέλμουτ Κόλ, και δεν θυμάμαι αν υπήρξε άλλος καγκελάριος από τους μεγάλους καγκελάριους που να έχει μείνει τόσο πολύ, δεν νομίζω. Νομίζω ήταν ο Κόλ και η Μέρκελ οι δύο. Αλλά ήταν επίσης τυχερή και στην οικονομική πολιτική, στην οποία αναφέρθηκαν και η Ντόρα και ο Ευρυπίδης, γιατί θέλω να θυμίσω ότι ακολούθησε την πολιτική του Σρέντερ, ο οποίος είχε ξεκινήσει ήδη με πολύ σκληρά μέτρα για τον γερμανικό λαό. Ο Σρέντερ έχασε στην τετραετία. Τα αποτελέσματα αυτής της πολιτικής είχαν αρχίσει να φαίνονται στο τέλος της τετραετίας της Μέρκελ και κατά συνέπεια κέρδισε και μία επόμενη και μία μεθεπόμενη, ακολουθώντας τα χνάρια αυτά που είχε στήσει ο Σρέντερ, αλλά χωρίς να έχει χρεωθεί η ίδια τις δύσκολες αποφάσεις. Μία από τις δύσκολες αποφάσεις τις οποίες η Ντόρα ήταν παρούσα ως πολιτικός, εγώ ήμουν παρόν ως δημοσιογράφος, είναι τότε που ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης ως πρωθυπουργός συμμετείχε στην πολύ σπουδαία για την Ευρωπαϊκή Ένωση σύνοδο του Μάστριχτ. Θα το θυμάται η Ντόρα, αμέσως μετά είχαμε κάνει την επίσκεψη στις Ηνωμένες Πολιτείες, ο Μητσοτάκης πήγε στο Λευκό Οίκο τότε. Και το Μάστριχτ ήταν το Ευαγγέλιο για τους Γερμανούς. Δεν έπρεπε να το αγγίξει κανένας. Αυτά με την πανδημία βέβαιως αλλάξανε και ελπίζω να παραμείνουν αυτές οι αλλαγές προς την κατεύθυνση που μέχρι στιγμής έχουμε δει, μιας Ευρώπης που σκέφτεται λίγο πιο κοινωνικά. Μίλησε η Ντόρα με αφορμή την ερώτησή σου για το 1981. Το 81 είναι η χρονιά που εγώ ξεκινάω την δημοσιογραφία. Το 81 είναι η χρονιά που ο Ανδρέας Παπανδρέου κερδίζει με ένα σύνθημα, το Αλλαγή, το οποίο είχε υιοθετήσει από τον Φρανσουά Μιτεράν, που μόλις το 1980 έχει γίνει πρόεδρος στη Γαλλία, λέγοντας ακριβώς αυτό το σύνθημα. Αλλαγή. Αλλαγή ήταν το να σκέφτεται ο καθένας ό,τι νομίζει. Άλλος μπορεί να θεωρήσει ότι θα αλλάξει η οικονομική του κατάσταση, άλλος η κοινωνική του θέση, άλλος ότι θα αλλάξει τις κανονικές, τις καθημερινές του συνθήκες, αν είναι βαρετές και θα βρει κάτι πιο ενδιαφέρον στη ζωή του. Αυτό το θέμα της αλλαγής το αναφέρω επίτηδες, γιατί στη Γερμανία μάλλον είναι ένα σύνθημα που δεν λέει και πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, ο γερμανικός λαός λειτουργεί με τελείως διαφορετικό τρόπο. Μιλήσατε όλοι προηγουμένως για τον Σόιμπλε. Θέλω να σας θυμίσω ότι ο Σόιμπλε πρέπει να είναι παγκοσμίως ο μοναδικός υπουργός οικονομικών, δηλαδή υπουργός που παίρνει δύσκολα μέτρα,
ο οποίος είχε μία δημοφιλία που προσέγγιζε το 70%. Δεν έχει υπάρξει αυτό πουθενά. Στην Ελλάδα, ο Υπουργός Οικονομικών μπορεί να ξεκινάει από ψηλά και κατεβαίνει να φτάσει στο 10%, και αν θα το έχει αυτό το 10%. Στην επικοινωνία τώρα, εγώ θέλω να μιλήσω λίγο πιο έντονα για τον Λάσετ, γιατί ο Λάσετ, ο οποίος πριν από 4 χρόνια είχε κερδίσει την τελευταία στιγμή τη νίκη στις εκλογές της Ρενίας Βεσφαλίας, μια περιοχή προπύργιο του Σοσιαλδημοκρατικού Κόμματος για χρόνια, και είχε καταφέρει να εκτοπίσει τους σοσιαλιστές από την εξουσία. Άρα είχε κερδίσει το S5 μια φορά εντός έδρας στο μεγαλύτερο ομοσπονδιακό κρατήριο της Γερμανίας, έτσι. Δεν ήταν ένα πρόσωπο το οποίο αξίζει τη γελιοποίηση, παρότι αυτά τα οποία θα σας πω στη συνέχεια θα σας θυμίσουν σίγουρα κάποιες από τις κοινές προεκλογικές περίοδου που το έκαναν, κατά τη δική μου γνώμη, ζημιά. Να σημειώσω επίσης ότι ο Λάσετ είχε κληρονομήσει από τη Μέρκελ ένα υγιές προβάδισμα περίπου 11 μονάδων έναντι του Σόλτς και του Τσεντεού. Το επικοινωνιακό προφίλ του ισορροπούσε ουσιαστικά σε 2 βάρκες. Και προσπαθώ να ερμηνεύσω το γιατί ο Λάσετ, επικοινωνιακά μιλώντας, έτσι, όχι μόνο πολιτικά, αλλά επικοινωνιακά, γιατί ο Λάσετ έφτασε εκεί που έφτασε και από 11 μονάδες μπροστά να χάσει τελικά τις εκλογές. Από τη μία πλευρά, λοιπόν, προσπαθούσε να πείσει πως δεν ήταν η Μέρκελ νούμερο 2 και να οικοδομήσει ένα δικό του προφίλ. Από την άλλη, πεδίωκε την εγγύηση της συνέχειας του μερκελισμού. Και έτσι αρχίζει μια σειρά από λάθη, τα οποία είναι πολιτικά, επικοινωνιακά, το ένα μετά το άλλο. Ας πούμε, θα σας πω ένα επικοινωνιακό που στη δική μας τη χώρα δεν θα έπαιζε και τόσο σπουδαίο ρόλο, αλλά στη Γερμανία νομίζω ήταν το πρώτο που το κατέγραψαν, και αν ψάξει κανείς τα μέσα ενημέρωση στα γερμανικά θα το διαπιστώσει. Η πρώτη του στάση στην προεκλογική εκστρατεία ανά τη Γερμανία ήταν σε μια μικρή πόλη, την Απόλτα. Εκεί αργεί να εμφανιστεί περίπου 40 λεπτά στο κοινό. Όταν στη Γερμανία αργεί 40 λεπτά, μάλλον έχει κάνει κάποιο λάθος. Επίσης, στο κρατήδιο που ο ίδιος ήταν επικεφαλής, είχε πάρει διάφορες αντικρουόμενες θέσεις κατά τη διάρκεια της πανδημίας και δεν φάνηκε ιδιαίτερα αποφασιστικός. Ο Γερμανός θέλει τον πολιτικό ηγέτη του να είναι αποφασιστικός. Θα μου πείτε και ποιος δεν τον θέλει. Αλλά εκεί νομίζω ότι ήταν το δεύτερο σημείο επικοινωνιακό-πολιτικό που ο Λάσετ έχασε. Η εκστρατεία του είχε και άλλα λάθη. Δηλαδή, δεν έκανε εκδηλώσεις σε γερμανικές, κεντρικές γερμανικές πόλεις μεγάλες. Έδωσε ιδιαίτερη βαρύτητα στο Άχεν, που είναι μια ιδιαίτερα συμβολική βέβαια για τη γερμανική ιστορία περιοχή, αλλά χωρίς να αποπειραθεί να είναι και υποψήφιος εκεί. Στρατολόγησε την Μέρκελ όταν τα πράγματα πήγαιναν πάρα πολύ δύσκολα, προκειμένου να βελτιώσει το προφίλ του, με αποτέλεσμα όταν πήγαινε σε μια εκδήλωση επικοινωνιακά να μην διαφημίζεται ότι έρχεται ο Λάσετ, αλλά να διαφημίζεται ότι θα είναι παρούσα η Μέρκελ. Η στιγμή βεβαίως που κόστησε πολύ και το θυμόμαστε όλοι ήταν όταν κατά τη διάρκεια μιας εκδήλωσης για τις πλημμύρες που είχαν προκαλέσει πολλές καταστροφές στο δικό του κρατήδιο άρχισε να γελάει βρισκόμενος σε δεύτερο φόντο, σε δεύτερο πλάνο. Θα μου πει το καθένας θα μπορούσε να κάνει τέτοιο λάθος, αλλά υπάρχουν λάθη που πληρώνονται και λάθη που το timing που γίνονται μπορεί να περνάνε απαρατήρητα. Και την εποχή των παραδοσιακών μέσων ενημέρωσης, μια τέτοια εικόνα μπορεί να μην είχε προκαλέσει τον αντίκτυπο που τελικά προκάλεσε αυτή η συγκεκριμένη εικόνα του Λάσετ. Γιατί στην εποχή των μέσων κοινωνικής δικτύωσης τα πράγματα είναι εντελώς διαφορετικά. Η πληροφορία κινείται πιο γρήγορα, η εικόνα είναι καταλυτική και η εικόνα είναι αυτή η οποία του έφερε το μεγάλο του πρόβλημα. Γιατί ήταν μια εικόνα ενός Λάσετ να γελάει με συνεργάτες του σε μια τόσο λανθασμένη χρονική στιγμή. Ακόμα γράψαν οι εφημερίδες ότι και η επιλογή των παπουσιών που φορούσε ήταν άκερη. Ας μην μας φαίνεται αστείο, γιατί έχει συμβεί και στην Ελλάδα σε κάποιους πολιτικούς ηγέτες να πηγαίνουν σε καιρικές συνθήκες δύσκολες για να είναι κοντά στο λαό και να φοράνε ένα σκαρπίνι, ας πούμε, για να τα ακούνε. Όταν ρωτήθηκε αν η κυβέρνηση είχε κάνει λάθη στην κλιματική πολιτική με αφορμή τις πλημμύρες, απάντησε πως δεν πρέπει να αλλάζεις πολιτική εξαιτίας μιας μέρας. Αυτό δεν είναι απλά ένα απλό επικοινωνιακό λάθος. Αυτό είναι ένα λάθος πολιτικό τεράστιο, διότι όλος ο πλανήτης μιλά για την κλιματική αλλαγή και έρχεται με τον έμεσο αυτό τρόπο να μας πει ότι τελικά ήταν μια καταιγίδα και με αφορμή αυτή την καταιγίδα δεν μπορούμε να αλλάξουμε πολιτική. Γενικότερα, το προφίλ του Λάσετ ήταν ένα προφίλ απλού βεστφαλού πολιτικού που δεν διέθετε το κύρος και την γκράβιτας για να διαπραγματευτεί εκπροσωπώντας τη Γερμανία στην παγκόσμια σκηνή. Αυτό θα μου πει κάποιος, δεν είναι κάτι που το έχει κατακτήσει αν δεν φτάσει σε εκείνο το υψηλό επίπεδο να είσαι καγκελάριος, αλλά πάντως έχει σημασία ποια είναι η βαρύτητα την οποία έχεις επιδείξει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Και για να τελειώσω, την ημέρα των εκλογών συνεχίζει τις γκάφες και διπλώνει λάθος το ψηφοδέλτιό του με αποτέλεσμα να φανεί στην κάμερα τι έχει ψηφίσει. Πράγμα που αναγκάζει την ομοσπονδιακή κυβέρνηση να διευκρινίσει πως η ψήφος του ήταν παρά τα αυτά έγκυρη. Βεβαίως θα ήταν υπερβολικό να υποστηρίξει κανένας ότι ο Λάσετ έχασε τις εκλογές μόνο εξαιτίας των επικοινωνιακών του αστοχιών ή εξαιτίας του προφίλ το οποίο σε αδρές γραμμές σας περιέγραψα. Αλλά σε κάθε περίπτωση και αυτοί είναι κάποιοι λόγοι που σίγουρα συνέβαλαν στην εν τέλει οριακή του ήττα.
Επειδή η ονομασία της συζήτησης που έχεις φτιάξει, Δημήτρη, είναι η επόμενη μέρα για την Ευρώπη, θα πω μία φράση μόνο γιατί με ακρηγόρησα. Σήμερα διάβαζα τα στατιστικά στοιχεία της Νέας Γερμανικής Βουλής και είδα ότι οι γυναίκες στην Νέα Γερμανική Βουλή θα είναι σε ποσοστό 35%, 34,9% αν θυμάμαι καλά, ακριβώς 35%. Θυμίζω σε όλους σας ότι μόλις προ λίγων ημερών που είμαστε στο Στρασβούργο, στην Ολομέλεια του Συμβουλίου της Ευρώπης, ελήφθη απόφαση το 30%, τώρα από το 2000 που θυμάμαι εγώ να είμαστε στο Πολιτικό Συμβούλιο και της Νέας Δημοκρατίας φώναζε για μεγαλύτερο ποσοστό από το 30%, το 30% μόλις πριν από λίγες μέρες αποφασίστηκε στο Συμβούλιο της Ευρώπης να γίνει 35%. Η Γερμανία λοιπόν, αν μιλάμε για την επόμενη μέρα στην Ευρώπη, ήδη ως προς αυτό είναι αρκετά μπροστά. Τώρα, πώς θα ισορροπήσει μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών, που ξέρουμε πολύ καλά ότι η σχέση της Μέρκελ ήταν μία κρύο, μία ζέστη, Ρωσίας, εξαιτίας των οποίων κυρίως οι σχέσεις χάλαγαν με τις Ηνωμένες Πολιτείες, και Κίνας, είναι κάτι που θα το δούμε στις προσεχείς εβδομάδες ή μήνες, όταν σχηματιστεί η νέα κυβέρνηση και φυσικά όταν αρχίσει να εφαρμόζει την πολιτική της. Μακρηγόρησα, νομίζω. Ελπίζω κάποια από αυτά να ήταν χρήσιμα και ενδιαφέροντα. Ευχαριστώ. Ήταν σίγουρα. Ακούγοντας, Θόδωρε, θυμήθηκα ως αντίστοιξη στα σκαρπίνια του Lancet τις μπότες του Σρέντερ, ο οποίος εκμεταλλεύτηκε τις πλημμύρες τότε, φόρεσε τις μπότες και έδειξε ότι είναι ένας από τους απλούς και κέρδισε τις εκλογές κάνοντας και την έκδοση. Και του Χέλμουντ Σμιτ παλιότερα. Ως δημάρχου του Αμβούργου. Ναι, ναι, και του πνευματικού έτσι, ναι. Intellectual, Helmut Schmidt, ο οποίος τα ήξερε αυτά καλά. Τώρα θέλω να σας πετάξω μερικά πράγματα και να μου τα σχολιάσετε, γιατί νομίζω ότι έχουν το ενδιαφέρον τους, πριν πάμε στα ευρωπαϊκά τα ευρύτερα. Να επιμείνω λίγο στις εκλογές. Λέγεται ότι ο Ευρωπαϊκός Νότος έχει μεταναστεύσει στον Βορρά πολιτικά. Ότι δηλαδή αστάθεια, πολυδιάσπαση, ενδιαφέρον στην πολιτική ζωή είχαμε κυρίως στο Νότο, στην Ιταλία. Οι Βόρειοι ήταν σχετικά βαρετοί και προβλέψιμοι. Βλέπουμε ότι η Γερμανία που είχε παραδοσιακά 2,5 κόμματα έχει αισίως φτάσει τα 6, ότι για πρώτη φορά θα έχουμε μια τρικομματική, όχι δικομματική κυβέρνηση συνασπισμού. Υπάρχει μία πολυδιάσπαση. Τα δύο μεγάλα κόμματα κάποτε παίρνουν 80%, μαζί τώρα S5 και CDU παίρνουν το 50%. Το βλέπουμε και σε άλλες χώρες βεβαίως. Στην Ολλανδία 17 κόμματα στην Βουλή. Παντού υπάρχει μια φυγόκεντρη δύναμη. Ένα είναι αυτό. Η πολυδιάσπαση, η πολιτική. Ένα. Δύο. Αν το αποτέλεσμα για τους χριστιανοδημοκράτες το 25% ήταν κακό, στους νέους κάτω των 30 ήταν καταστροφικό. Βγήκαν τέταρτο κόμμα, πήρανε μόλις 11%. Οι νέοι προς τα κεντροδεξιά ψηφίσανε FDP, οι νέοι προς τα αριστερά ψηφίσαν ως επιτοπλίστων πράσινους. Και αν βγήκε μπροστά ο Όλαφ Σόλτς, το έκανε γιατί στους άνω των 65 είχε ένα καταπληκτικό rebound συν 11 μονάδες σε σχέση με το αποτελέσμα του 17, αλλά όχι τόσο στους νέους. Και τι σημαίνει αυτό για την ευρωπαϊκή κεντροδεξιά? Είναι κάτι που το βλέπουμε και σε άλλες χώρες. Οι νέοι, πού βρίσκονται οι νέοι, τι γίνεται με το ζήτημα της διαγενειακής αδικίας. Μιλήσαμε για τον Σόιμπλε, ο οποίος στην ουσία πέρα από το κόμπλεξ της Βαϊμάρης προστάτευε τα συμφέροντα των Γερμανών συνταξιούχων υπό αυτή την έννοια, παρά τόσο των νέων, και το πληρώνει σήμερα η Χριστιανοδημοκρατία. Τρίτον, η αποδυνάμωση των άκρων. Το Λίνκε είχε τη χειρότερη επίδοση, έχασε τη μισή του δύναμη, έπεσε στο 4,9 και αν μπήκε στη Βουλή μπήκε εντελώς οριακά, επειδή κέρδισε την απευθείας εκλογή σε τρεις περιφέρειες. Η αριστερά λοιπόν έχασε και η Αλτερνατίβα. Είδε τα ποσοστά της να μειώνονται, πάντως έχασε το momentum που είχε. Αν δηλαδή το ερώτημα εδώ είναι, ζούμε μία ύφεση του εξτρεμισμού του πολιτικού, του λαϊκισμού, αυτό που είδαμε τα προηγούμενα χρόνια, και αν υπάρχει συνέχεια, η Ελλάδα πάντοτε πρωτοστάτησε στο κύμα το 12 και στην ύφεση του κύματος ίσως τον Ιούλιο του 19 και ακολουθούν και οι υπόλοιποι. Αν το βλέπετε αυτό,
ως προς τον λαϊκισμό. Λοιπόν, αυτά τα τρία, πολυδιάσπαση, οι νέοι και ο λαϊκισμός. Δεν ξέρω ποιος θέλει να ξεκινήσει. Θα πούμε. Έλα, Ευρυπίδη. Λοιπόν, γρήγορες επισημάνσεις που συμπληρώνουν αυτά που είπε η Ντόρα και ο Θόδωρος. Πρώτον, έχουμε αύξηση τη συμμετοχή στις εκλογές σε σχέση με το 2017. Δηλαδή, έχουμε φτάσει περίπου το 78% της συμμετοχής. Δεύτερον, το 40% του εκλογικού σώματος είναι επιστολική ψήφος. Για να μην φοβούνται μερικοί της ελληνικής αριστεράς. Επιστολική ψήφος είναι το 40% του εκλογικού σώματος. Μικρή απήχηση στην νεολαία, το ανέλησε Δημήτρη πάρα πολύ σωστά, και αυτό είναι ένα σημείο προβληματισμού. Και αυτό θα πρέπει να το δούμε και εμείς, τι κάνουμε με τους millennials, δηλαδή με τα παιδιά που γεννήθηκαν μετά το 2000 και προσπαθούμε να βρούμε κώδικες επικοινωνίας μαζί τους. Η τεχνική προσέγγιση τους είναι ένα εύκολο στοίχημα. Το ουσιαστικό περιεχόμενο όμως, το μήνυμα που πρέπει να τους περάσουμε, είναι το δύσκολο στοίχημα. Πρέπει να τους καταλάβουμε και να τους σεβαστούμε σε αυτά που οι ίδιοι θέτουν ως γενιά για προτεραιότητα δική τους. Γιατί κάθε γενιά έχει το δικαίωμα αυτοπροσδιορισμού. Τώρα, υπάρχει φυσιολογική κόπωση. Υπάρχουν όλα αυτά τα λάθη που πολύ εύστοχα περιέγραψε ο Θόδωρος. Υπάρχει και κάτι άλλο, η αιμονή του Σόιμπλε να μην μπει υποψήφιος για καγκελάριος ο αρχηγός της ΣΕΣΟΥ, ο πρωθυπουργός της Βαυαρίας. Αυτό, ο οποίος ήταν βεβαίως συντηρητικός και θα είχε σοβαρές δυσκολίες να συνάψει κυβερνητικές συμμαχίες την επόμενη μέρα, αλλά ήταν πιο δημοφιλής από τον Λάσετ. Δηλαδή πιστεύω ότι θα επιτύχανε καλύτερο εκλογικό αποτέλεσμα και στο Βορρά και φυσικά στο Νότο, όπου η ΣΕΣΟΥ έχασε για πρώτη φορά 6 ποσοστιαίες μονάδες και έφτασε στο ιστορικό χαμηλό των τελευταίων 70 ετών, στο 32,8%. Αν λοιπόν ήταν υποψήφιος, θεωρώ ότι θα επιτύχανε πολύ καλύτερο αποτέλεσμα όσον αφορά την κυριαρχία της Χριστιανοδημοκρατίας. Να πούμε επίσης ένα μεγάλο λάθος των Χριστιανοδημοκρατών ήταν ότι άργησαν να ορίσουν τον υποψήφιο καγκελάριο. Δηλαδή τον όρισαν λίγο πριν το καλοκαίρι. Του δώσαν πολύ περιορισμένο χρόνο του Λάσετ για να μπορέσει να ανακτήσει, αν θέλετε, έδαφος στην κούρσα. Γι' αυτό και το 30% περίπου των Γερμανών ψηφοφόρων αποφάσισε τι θα ψηφίσει την τελευταία εβδομάδα. Με κάποιους φίλους, συναδέλφους που μιλώ από τη Γερμανία, μου λένε ότι εάν είχαν μερικές εβδομάδες ακόμα, θα μπορούσαν ενδεχομένως να έχουν ανατρέψει την κούρσα. Αλλά αυτό είναι δικό τους λάθος, γιατί αυτοί, λόγω των εσωτερικών τους προβλημάτων, άργησαν να ορίσουν τον υποψήφιο καγκελάριο, έβαλαν και αυτόν που είχε μικρότερη δημοφιλία, γιατί πίστευαν ότι θα κάνει καλύτερη συνεργασία την επόμενη μέρα και έφτασαν σε αυτό το αποτέλεσμα. Δύο στοιχεία άλλα και. Η Ιταλίδα πάντα άρχισε να κλείνει τις τελευταίες δύο εβδομάδες. Είναι αλήθεια αυτή και τον πλησίασε τον Σόλτς ο Λάνς. Ναι, έκλεινε συνέχεια. Και αν είχε μερικές εβδομάδες ακόμα, πιθανόν να κέρδιζε. Τώρα, ξεκίνησε θεαματικά η αρχηγός των Πρασίνων, η Μπέρμποκ, η οποία τοποθετήθηκε, θυμίζω, εναντίον του αγωγού και κέρδισε δυνάμεις έξω από τα στενά όρια. Τοποθετήθηκε και αντιτουρκικά και κέρδισε δυνάμεις από το συντηρητικό χώρο, αλλά κάθισε στην πορεία, διότι αποδείχθηκαν τραγικά λάθη στο προφίλ της. Δηλαδή, κατηγορήθηκε για λογοκλοπή, για εσφαλμένο βιογραφικό κτλ. Και έκανε τα λιγότερα λάθη φυσικά ο Σόλτς και γι' αυτό κέρδισε έδαφος. Τώρα, το ιδιαίτερο στοιχείο που απαντά και σε αυτό που μας έβαλε ως προβληματισμό στη Γερμανία είναι η κουλτούρα συνεννόησης, εθνική συνεννόησης. Εκεί λοιπόν άρχισαν από πριν τις εκλογές να μιλούν για 5 τύπους συνεργασίας. Για το φωτεινό σηματοδότη, όπως το είπαν χαρακτηριστικά, που είναι η συνεργασία μεταξύ S5, Πρασίνων και FDP, αυτό που φαίνεται ότι είναι το πιθανότερο ενδεχόμενο τις επόμενες μέρες ή τις επόμενες εβδομάδες. Η Τζαμάικα, δηλαδή η συνεργασία της CDU-CSU με τους Πράσινους και το FDP. Ο συνασπισμός Γερμανία, δηλαδή ο μεγάλος συνασπισμός, όπως λέγαμε παλιά, που είναι η συνεργασία των Χριστιανοδημοκρατών με τους Σοσιαλδημοκράτες και τους Φιλελεύθερους. Η συνεργασία Κένια, που είναι η συνεργασία των Χριστιανοδημοκρατών με τους Σοσιαλδημοκράτες και τους Πράσινους. Και ο κοκκινοπράσινος συνασπισμός, δηλαδή S5 Πράσινη και Λίνκε, ο οποίος φυσικά δεν έχει καμία πιθανότητα σε αυτή τη συγκυρία. Τι δείχνει αυτό? Αυτό δείχνει ότι μιλούμε για ένα σύστημα που είναι εφισμένο στις προγραμματικές συγκλήσεις και στις μετεκλογικές συνεργασίες. Δεν τους εμποδίζει δηλαδή ο ιδιότυπος χαρακτήρας απλής αναλογικής που εφαρμόζεται στη Γερμανία. Τώρα, τα χαρακτηριστικά, κατά τη γνώμη μου, και οι πιθανότητες είναι πρώτα απ' όλα να πάμε στο φωτεινό σηματοδότη,
αυτό δηλαδή που ακούγεται, δηλαδή Σοσιαλδημοκράτες, Πράσινοι και FDP. Κατά τη γνώμη μου, το είπε σωστά και τώρα το είπατε κι εσείς, ο Λίντνερ φοβούμαι ότι θα είναι πιο σκληρός από τον Σόιμπλε σε σχέση με την Ελλάδα στα οικονομικά. Οι Πράσινοι έχουν τοποθετηθεί με τρόπο έτσι καλό για μας στη σχέση μας με την Τουρκία, με το μεταναστευτικό κτλ. Και η S5 φαίνεται ότι προσπαθεί να προσεγγίσει φιλελληνικές θέσεις, κάτι το οποίο βεβαίως θέλει καλλιέργεια και δουλειά. Θα πρέπει να βρούμε και εμείς την ισορροπία μέσα σε αυτό το σύστημα και να βρούμε και τους κατάλληλους συνομιλητές. Κλείνω με μία παρατήρηση. Επειδή ακριβώς θεώρησαν κάποιοι σχετικά νέοι βουλευτές και υπουργοί της Μέρκελ ότι υπάρχει ευθύνη στον τομέα μη καλής επικοινωνίας με τη νεότερη γενιά, παραιτήθηκαν ακόμα και από βουλευτές. Αναφέρομαι στο φίλο μου τον Πίτερ Αλτμάιερ, ο οποίος είναι συνομήλικός μου και ο οποίος είχε μια πολύ καλή διαδρομή στην κυβέρνηση της Μέρκελ. Τελευταία ήταν υπουργός, ήταν ο Άδωνης της Μέρκελ. Ήταν ο υπουργός ανάπτυξης και πραγματικής εκεί οικονομίας. Παραιτήθηκε από βουλευτής, στέλνοντας μήνυμα, πιστεύω εγώ, με αυτόν τον τρόπο στο Σόιμπλε, ότι πρέπει να ανοίξει λίγο χώρο για νεότερους. Αν και εγώ προσωπικά πιστεύω ότι η προσέγγιση νεότερης γενιάς δεν έχει να κάνει με τα ηλικιακά κριτήρια, αλλά με τα ποιοτικά. Δηλαδή, αν επεδείκνει ο Σόιμπλε και όλοι οι υπόλοιποι τον απαιτούμενο σεβασμό και έδιναν το χώρο στη νεότερη γενιά να εκφράσει τις δικές της ιδέες, δεν θα πάθαιναν αυτή τη συντριβή που έπαθαν στους νέους ψηφοφόρους. Και αυτό ενδεχομένως είναι πολύ σημαντικό να το επισημαίνουμε και θα εξαρτηθεί από το τι στάση θα κρατήσει η νεότερη ηγεσία τώρα της Χριστιανοδημοκρατίας. Σίγουρα για τη Χριστιανοδημοκρατία είναι μια ευκαιρία να ανασυγκροτηθεί, να μιλήσει καλύτερα για την Ευρώπη, να μιλήσει καλύτερα για την κοινωνία, να μιλήσει καλύτερα ενδεχομένως για την οικονομία και για την ψηφιακή οικονομία που έχει να κάνει και με το μέλλον της νέας γενιάς. Η Ελλάδα πρέπει να παρακολουθήσει με λεπτομέρειες τις εξελίξεις και στο κυβερνητικό στρατόπεδο και στο στρατόπεδο της αντιπολίτευσης και να δημιουργήσει γέφυρες από τώρα, ώστε στον επόμενο γύρο να έχουμε αξιόπιστους συνομιλητές, όπως κάναμε και εμείς με την τώρα στο παρελθόν, στο Υπουργείο Εξωτερικών και επιτυγχάναμε το ακατόρθωτο σε δύσκολες στιγμές. Μέσα από τις προσωπικές και πολιτικές μας σχέσεις, επιτυχάναμε αποτελέσματα μεγαλύτερα του μεγέθους μας ως κράτους. Αυτά. Τώρα θέλω λίγο να επιμείνω και να σε ρωτήσω αν πιστεύεις ότι η Ευρώπη γίνεται όλο ένα και πιο δύσκολα διαχειρίσιμη, κυβερνήσιμη. Αυτή η πολιτική πολυδιάσπαση, αυτές οι κυβερνητικές κρίσεις, αυτή η δυσκολία να έχουμε κυβέρνηση, είτε στην Ισπανία είχαμε 4 εκλογές, η Ιταλία με τα γνωστά προβλήματα, τώρα η Γερμανία με τρικομματικό συνασπισμό και μάλιστα με μεγάλες αντιθέσεις, διότι οι φιλελεύθεροι με τους πράσινους και τους σοσιαλδημοκράτες σε μια σειρά από θέματα δεν είναι και τόσο κοντά. Θα έρθουν κοντά, θα κάνουν το συμβόλαιο και τη συμμαχία, αλλά τη συμφωνία. Αλλά αναρωτιέμαι αν σε προβληματίζει η κυβερνησιμότητα, το πόσο εύκολο και τι σημαίνει αυτό συνολικά για την Ευρώπη σε μια περίοδο μεγάλων γεωστρατηγικών ανακατατάξεων, τεράστιων προκλήσεων που έχουμε μπροστά μας. Αν αισιοδοξείς από την αποδυνάμωση των άκρων, αν αυτό κάτι σημαίνει, αν έχουμε μια ύφεση πιο μόνιμη, βλέπουμε προβλήματα, έχουν οι λαϊκιστές παντού. Σε όλη την Ευρώπη. Είχαν φανεί πολύ πιο ισχυροί πριν από μερικά χρόνια. Σήμερα είναι σε κάποιες χώρες, σίγουρα στη Γερμανία, σε έναν μεγάλο προβληματισμό. Και τέλος, αν μπορείς να μας πεις λίγα λόγια για τον Σόλτς. Τι είναι ο Σόλτς, ποιος είναι ο κύριος Σόλτς, ο επόμενος από ό,τι φαίνεται καγκελάριος της Γερμανίας. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι εγώ έχω ένα πάρα πολύ μεγάλο σεβασμό για το δημοκρατικό σύστημα της Γερμανίας. Οι Γερμανοί μετά από το ναζιστικό τους παρελθόν κάνανε ένα σύνταγμα. Είναι η μόνη χώρα στην Ευρώπη με νόμο περί κομμάτων, όπου στα κόμματα ο νόμος επιβάλλει δημοκρατικές διαδικασίες. Βλέπετε ότι ο κάθε αρχηγός είναι υποχρεωμένος να γυρίσει πίσω στη βάση του, η οποία θα εγκρίνει το κάθε βήμα το οποίο κάνει ως προς τουλάχιστον σήμερα που μιλάμε, αλλά και στον καθορισμό υποψηφίων κτλ. Οι Γερμανοί αυτό το έχουν κατακτήσει
και μαζί με την εσωκομματική δημοκρατία και μαζί με τη λογική αυτή της συνένεσης, που είναι μια κουλτούρα αναζήτησης συνενέσεων και συμμαχιών, από αυτή τη διαδικασία αναμφισβήτητα η Γερμανία βγήκε ενδυναμωμένη. Τώρα, έκανες τρεις ερωτήσεις πριν, στις οποίες θέλω τηλεγραφικά να απαντήσω. Κατά τη γνώμη μου, ναι, οι λαϊκιστές βρίσκονται σε ύφεση παντού. Και δεν είναι τυχαίο ότι βρίσκονται σε ύφεση. Διότι με την πανδημία, την πραγματικότητα η οποία τέθηκε αμήλικτα μπροστά στον κόσμο, την ώρα που πλέον η ιεράρχηση άλλαξε και άλλαξε δραστικά, οι ζωές των ανθρώπων άλλαξαν, την ώρα που βασικά δημοκρατικά δικαιώματα έπαψαν να ισχύουν λόγω πανδημίας, δεν χρειάζεται εμείς στο Συμβούλιο της Ευρώπης να τα καταγράψουμε πόσα ήταν και πόσο δύσκολο ήταν αυτό για διάφορες κυβερνήσεις, οι λαϊκιστές δεν είχαν αφήγημα. Και δεν βάζω μέσα τώρα το αντιεμβολιαστικό κίνημα και όλους αυτούς οι οποίοι, αλλά οι δομημένες λαϊκιστικές φωνές στην Ευρώπη βρέθηκαν σε άμυνα. Διότι υπερίσχυσε πλέον ο ορθολογισμός, η ανάγκη να βρεθούν λύσεις και οι άνθρωποι και οι Γερμανοί πρωτίστως, που είναι, χαρακτηρίζονται κιόλας από αυτές τις λογικές, αλλά όχι μόνο οι Γερμανοί, σε ολόκληρη την Ευρώπη κατεγράφει αυτό, άρχισαν να επενδύουν σε αυτούς οι οποίοι τους λέγανε πράγματα τα οποία είχαν λογική, είχαν προοπτική και ήταν συγκεκριμένες λύσεις. Δηλαδή δεν θέλαν να ακούσουν μπούρδες, για να το πω σε απλά ελληνικά. Άρα ναι, ο λαϊκισμός στην Ευρώπη είναι σε ύφεση. Αυτό είναι το καλό νέο. Τα κακά νέα όμως είναι ότι η Ευρώπη εμφανίζεται σήμερα, εάν εξαιρέσει κανείς τον Μακρόν, χωρίς ηγεσία. Η Ευρώπη εμφανίζεται σήμερα με τάσεις αποσκύρτησης. Δηλαδή, οι χώρες, βλέπει Πολωνία, βλέπει Ουγγαρία, είναι τεράστια ερωτηματικά για την Ευρώπη σήμερα. Δηλαδή, κάποτε πανηγυρίζανε, θυμάμαι, με είχαν πεθάνει οι Γερμανοί. Όταν λέμε πεθάνει, πεθάνει. Γιατί πρέπει να μπει η Πολωνία και πώς πρέπει να μπει η Πολωνία και πρέπει να μπει η Πολωνία. Το είχα μάθει το πείμα απ' έξω σε όλες τις γλώσσες που ήξερα να μιλάω. Και βλέπω τον Πολωνό με τη Μέρκελ. Και δεν γίνεται έξαλλη η Μέρκελ, γίνομαι έξαλλη εγώ. Με τον τρόπο και τη συμπεριφορά και την αντιευρωπαϊκή λογική η οποία κυριαρχεί στην Πολωνία, κυριαρχούσε και πριν από 3 χρόνια κυριαρχεί και σήμερα κτλ. Και έχεις φαινόμενα σαν την Ουγγαρία. Και έχεις τεράστια θέματα γεωστρατηγικά και έχεις τεράστια θέματα οικονομικά και έχεις βεβαίως και τεράστια θέματα τα οποία πρέπει τώρα να επιλύσεις λόγω της μεγάλης ενεργειακής κρίσης που έρχονται. Και αναρωτιέμαι ειλικρινά ποιος θα είναι εκεί ο leader αυτής της ιστορίας. Ποιος θα μπορέσει να σύρει αυτό το ευρωπαϊκό κάρο για να το πάει 2 βήματα προς τα μπρος. Και εδώ επιτρέψτε μου να κάνω μια παρατήρηση. Η Ελλάδα για πρώτη φορά είναι εξαιρετικά καλά τοποθετημένη. Διότι εμφανίστηκε ως μια χώρα η οποία ήταν σοβαρή, μια χώρα που ήταν αποτελεσματική, μια χώρα που έπεισε οικονομικά, ότι δεν εννοεί να κάνει πράγματα τα οποία ήταν να απλώσει, αν θέλετε, περισσότερο τραχανά από αυτό που έχει. Και μια χώρα η οποία κινήθηκε με λογικές, οι οποίες ήταν αποδεκτές. Άρα σίγουρα η Ελλάδα αύριο έχει ένα ρόλο να παίξει. Αλλά ότι με ανησυχεί η γενικότερη εικόνα της Ευρώπης, πρέπει να σας πω τελείως ειλικρινά, με ανησυχεί πάρα πολύ. Με ανησυχεί πάρα πολύ γιατί βλέπω και τις προσωπικότητες οι οποίες παίξανε ρόλο κάποια στιγμή να είναι αποδυναμωμένες. Ο Μακρόν έχει εκλογές μπροστά του, άρα έχοντας εκλογές μπροστά του είναι πάρα πολύ δύσκολο να ρίξει όλο του το βάρος στο ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Άρα γενικώς θα πρέπει κανένας να έχει τα μάτια του και τα αυτιά του ανοιχτά απέναντι σε προβλήματα τα οποία νομίζω
ότι θα είναι αρκετά δύσκολα να αντιμετωπιστούν αυτές τις μέρες. Τρίτο και τελευταίο, γιατί το ρώτησες, Δημήτρη, το θέμα των νέων. Το θέμα των νέων είναι το μεγάλο στοίχημα. Όχι το δικό μας. Είναι το μεγάλο στοίχημα της δημοκρατίας. Οι δημοκρατικές χώρες σήμερα έχουν χάσει την επαφή τους με αυτή τη γενιά. Και η δημοκρατία η ίδια δεν εμφανίζεται, δηλαδή η συμμετοχή στις δημοκρατικές διαδικασίες, δεν εμφανίζεται ελκυστική. Και εδώ κάτι πρέπει να κάνουμε όλοι μαζί. Διότι ναι, η δημοκρατία είναι το καλύτερο πολίτευμα από όλα τα χειρότερα, όπως έλεγε ο Τσόρτσιλ, αλλά αυτό δεν φτάνει στη συγκεκριμένη φάση. Σήμερα πρέπει να σκεφτούμε τρόπους. Μας ξεπέρασε το διαδίκτυο, δεν καταλάβαμε πώς λειτουργούν τα παιδιά, μας πήρε μπάλα και δεν μπόρεσαν οι διαδικασίες, οι δημοκρατικές, οι δικές μας, οι θεσμοί μας, τα κόμματά μας, οι διάλογοι μας ή δεν ξέρω τι άλλο, να μπορέσουν να φτάσουν τους νέους. Αλλά ας μην βαφκαλιζόμαστε. Εάν δεν το καταφέρουμε αυτό, θα έχουμε ουσιαστικότερη κρίση αντιπροσώπευσης από αυτή την οποία έχουμε σήμερα. Και την έχουμε σήμερα βεβαίως, αλλά θα είναι πολύ μεγαλύτερη στο μέλλον. Και άρα αυτό για μένα θα ήταν το νούμερο ένα θέμα στο οποίο εμείς εννοώ η πολιτική, θα πρέπει να ασχοληθούμε και να ασχοληθούμε σοβαρά. Και να βρούμε κυρίως, εάν αυτό είναι εφικτό, την αιτία. Τι είναι αυτό που φταίει και αποξένωσε ένα τόσο μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας που είναι οι νέοι μας. Τι είναι αυτό που φταίει και διαψεύσαμε όλες τους τις ελπίδες. Τι είναι αυτό που φταίει και δεν πιστεύουν καν, συγγνώμη, είναι ο σκύλος έχει αποφασίσει ότι βγαίνει και μπαίνει όποτε θέλει. Τι είναι αυτό που φταίει και δεν επιτρέπει την συμμετοχή τους σε αυτό. Πρέπει να το βρούμε αυτό. Και για μένα αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση του αύριο. Ναι, πολύ σημαντικό. Θα κάνουμε μια άλλη συζήτηση γι' αυτό, γιατί πράγματι είναι εξαιρετικά κρίσιμο. Δώρα μου, ελπίζω ο Κανάκης και οι εκπομπές, δεν ξέρω, ελπίζω να πάρουν το σκύλο, να μην πάρουν το σκύλο, αλλά ήταν πολύ γλυκό. Είναι τέτοιο το μέγεθός του που δεν μπορείς να τον φέρεις σε λογαριασμό. Ανοίγει πόρτες, κλείνει πόρτες, μπαίνει, βγαίνει. Είναι. Αλλά περισσότερο πάντως έμπαινε, που σημαίνει ότι ενδιαφερόταν να ακούσει. Ναι, να ακούσει. Θόδωρε, σε σένα τώρα, ελεύθερο το θέμα να σχολιάσεις ό,τι νομίζεις, αλλά σιγά σιγά πρέπει να πηγαίνουμε και στις προσδοκίες μας από τη νέα κατάσταση. Καλλιεργήθηκαν πολλές ότι τα πράγματα θα είναι καλύτερα και στο οικονομικό, δημοσιονομικό, ευρωπαϊκό επίπεδο και στο γεωστρατηγικό όσον αφορά την Τουρκία, με ένα Βερολίνο το οποίο έχει αφιταλαντευθεί, να το πω έτσι τελείως κομψά, έχει έτσι μια αμφιθυμία έναντι της Τουρκίας. Αν τα πράγματα πάνε γεωστρατηγικά πιο στιβαρά, να πούμε. Άρα όλα τα προηγούμενα, καθώς έχουμε συμπληρώσει μία ακριβώς ώρα, να πω ότι μπορεί το κοινό να υποβάλει ερωτήσεις γραπτά στο YouTube, τις παίρνουμε αυτόματα. Υπάρχουν κάποιες, αναφέρονται στα γερμανικά υποβρύχια. Τα περισσότερα βέβαια είναι ευχές για την Ντόρα Μπακογιάννη από πάρα πολύ κόσμο, για έτσι δύναμη και πολύ γρήγορη ανάρρωση. Αλλά μπορείτε να κάνετε και ερωτήσεις. Λοιπόν, Θόδωρε. Θα ξεκινήσω με αυτό που ο Ευρυπίδης, αλλά κυρίως η Ντόρα επεσήμαναν. Και επειδή η Ντόρα είναι αυτή που το λέει εδώ και δεκαετίες, μιλώντας για το γερμανικό εκλογικό σύστημα, για τη γερμανική θεσμική κατοχήρωση ορισμένων πραγμάτων, όπως είναι αυτό που είπε, το μοναδικό κράτος στην Ευρώπη που έχει νόμο για τη λειτουργία των κομμάτων. Θα θυμίζω ότι υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός, νομίζω 100, αν δεν με πατάει η μνήμη μου τώρα, βουλευτών οι οποίοι εκλέγονται με λίστα, αλλά όχι λίστα επιλογής από τον αρχηγό, επειδή έτσι θέλει. Είναι προσωπικότητες που, αν κατέβαιναν να πάρουν σταυρό, πιθανότητα δεν θα εκλεγόντουσαν. Είναι όμως προσωπικότητες που έχουν τύχει προηγουμένως σε εγκρίσεως ενός κόμματος, του κάθε κόμματος, που ούτως ή άλλως σε εσωτερικές εκλογές δεν επιλέγει απλώς κομματικά στελέχη επειδή επέδειξαν ιδιαίτερη κομματική δραστηριότητα, αλλά προσπαθεί να επιλέξει ευρύτερες προσωπικότητες που θα φανούν χρήσιμες με το λόγο τους μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Το δεύτερο θέμα είναι η συνένεση και συνεννόηση, για την οποία αναφερθήκανε πάρα πολύ όλοι οι προλαλήσαντες και εσύ, Δημήτρη.
Η συνένεση και η συνεννόηση στη Γερμανία είναι μια πολύ διαφορετική συνένεση και συνεννόηση από ό,τι σε άλλες χώρες. Ας θυμηθούμε τι έγινε στην Ιταλία. Στην Ιταλία έχουμε πια αναλογική επί δεκαετίες. Θυμάμαι κάποια στιγμή είχαμε φτάσει να έχουμε 40 χρόνια απλής αναλογικής, 42 κυβερνήσεις. Δηλαδή κάθε 8 μήνες, 10 μήνες είχαμε μια διαφορετική κυβέρνηση. Στη Γερμανία το σύστημα δουλεύει γιατί υπάρχει μια συνεννόηση. Και δεν θα αναφερθώ μόνο στο κλασικό παράδειγμα ότι τη βραδιά των εκλογών κάθονται όλοι οι αρχηγοί των κομμάτων μπροστά από τις κάμερες και συνομιλούν μεταξύ τους, χωρίς ο καθένας βεβαίως να αλλάζει θέσεις, κρατώντας τις δικές του θέσεις, αλλά ενώπιον του γερμανικού λαού λένε μια εκτίμηση, κάνουν την αποτίμηση του εκλογικού αποτελέσματος. Θα αναφερθώ στο ότι για ένα χρονικό διάστημα που συνήθως είναι μακρύ, μπορεί να κρατήσει και 6 μήνες, καταγράφουν λεπτομερώς, σημείο προς σημείο, την πολιτική που θα ακολουθηθεί από τη νέα κυβέρνηση, εφόσον είναι μια κυβέρνηση συνεργασίας, ενός συνασπισμού, είτε του μεγάλου με το μικρό, τα μικρά κόμματα, είτε το cross coalition των δύο μεγάλων κομμάτων που έχει συμβεί και αυτό στο παρελθόν. Αυτή είναι η διαφορά λοιπόν με κάποιες από τις χώρες του Νότου και την απλή αναλογική, γιατί και εδώ ακούμε συνεχώς από την αριστερά απλή αναλογική, αλλά σε κανένα από τα θέματα τα οποία θέσαμε, η αριστερά δεν συνένεσε. Σε κανένα από τα θέματα τα οποία θέσαμε τα τελευταία 2 χρόνια, που ήταν πολύ σημαντικά. Δείτε τι έγινε σήμερα στη Βουλή. Ακόμα και στο ζήτημα, αυτό το οποίο ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ πρότεινε για εξεταστική επιτροπή για τα θέματα των μέσων ενημέρωσης και της χρηματοδότησης, παρένθεση, αυτό είναι ευρωπαϊκή οδηγία και έγινε σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες την περίοδο της πανδημίας και δεν είναι ξαφνικά μια λίστα η οποία έγινε από την ελληνική κυβέρνηση. Ακόμα και σε αυτό, όταν ο Κυριάκος Μητσοτάκης είπε: ωραία, να πάμε και να μην πάρει κομματικό χαρακτήρα, να δούμε το 2015 μέχρι σήμερα. Ο κύριος Τσίπρας αντιδρά θετικά στην αρχή και μετά υπάρχουν διαρροές ότι μάλλον δεν το δέχεται. Δεν ξέρω πού έχει καταλήξει, γιατί έχω να παρακολουθήσω την τελευταία μία μισή ώρα της πληροφορίας, αλλά μπορεί να γίνει συνένεση, μπορεί να υπάρξει συνεννόηση όταν μέσα σε λίγες ώρες έχει τέτοια αλλαγή πολιτικής. Αυτά για τη συνένεση και τη συνεννόηση. Το δεύτερο θέμα είναι ο λαϊκισμός. Πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα τα τελευταία χρόνια. Πάντα υπήρχε λαϊκισμός. Τον ζήσαμε όλοι. Ξέχασε κανένας αυτά που τράβηξε ο Μητσοτάκης το 84-85 με την περίφημη φωτογραφία. Ξέχασε κανένας το λαϊκισμό της Αυριανής, ο οποίος τότε ήταν στο αποκορύφωμα απέναντι στο Μάνο Χατζηδάκη, σε πολιτικές προσωπικότητες, σε προσωπικότητες κύρους της χώρας που αναβάθμισαν και το πολιτικό πεδίο αλλά και τον πολιτισμό στη χώρα μας. Ξέχασε κανένας του λαϊκισμού στη συνέχεια. Θα σας πω ένα μικρό παράδειγμα, το έχω ξαναπεί δημοσίως, αλλά επιτρέψτε μου να το πω. Ήμουνα με τον Κώστα Καραμαλή και τον Γιάννη Βαλινάκη, ακόμα στην αντιπολίτευση, στο Μόναχο. Ο Χέλμουντ Κόλ είχε τελειώσει, δεν ήταν πια καγκελάριος. Τρώγαμε ένα μεσημέρι μαζί και τον ερώτησα κάποια στιγμή πώς αντιλαμβάνονταν οι δικοί του άνθρωποι αλλά και οι αντίπαλοι του τις αλλαγές τις οποίες ο ίδιος επεδίωξε στην πολιτική και κυρίως την ενοποίηση των δύο Γερμανιών. Και μου είπε: μη γελιέστε. Να είστε βέβαιος ότι κάθε φορά που έπαιρνα μια μεγάλη απόφαση, που ήταν ιστορική για μένα απόφαση, είχα απέναντί μου τους δικούς μου, την οικογένειά μου, τους φίλους μου, το κόμμα μου και φυσικά τους αντιπάλους μου. Αλλά μετά από 2 χρόνια είχαν αρχίσει να καταλαβαίνουν. Αυτό δειλεί την λέξη ηγέτης στο αποκορύφωμά της. Ο ηγέτης είναι αυτός ο οποίος ηγείται του λαού. Ο λαϊκιστής είναι αυτός ο οποίος έπεται του όχλου. Δυστυχώς σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες, αναφέρθηκε ήδη τώρα σε 2 από αυτές, έχουμε τέτοιου είδους λαϊκιστές που οδηγούν στο επόμενο βήμα ή ξεκινούν και οδηγούν, γιατί εδώ είναι ένας φαύλος κύκλος, από την έννοια της απαξίωσης. Ξεκινάμε από την απαξίωση για να φτάσουμε στους λαϊκιστές και καταλήγουμε πάλι στην απαξίωση, γιατί το αποτέλεσμα των λαϊκιστικών αυτών πολιτικών είναι η απαξίωση τελικά του πολιτικού συστήματος. Δείτε ποια είναι η αξιοπιστία την οποία έχουν οι πολιτικοί, οι δημοσιογράφοι, δυστυχώς εσχάτως ακόμα και στον ιατρικό κόσμο. Με αφορμή το εμβόλιο και τους διάφορους ψεκασμένους και τα όσα έχουν ακουστεί, έχει αρχίσει και απαξιώνεται και η ιατρική επιστήμη, που μέχρι πρώτη δεν την αμφισβητούσε κανένας. Πριν από 6-7 χρόνια, επί Μπαράκ Ομπάμα, γίνεται μία μέτρηση στην Αμερική. Ποιον εμπιστεύεστε περισσότερο? Ποιον νομίζετε ότι εμπιστευόντουσαν? Προσέξτε, ο Ομπάμα, ο πρώτος Αφροαμερικανός πρόεδρος, ένας άνθρωπος ο οποίος έκανε πραγματική αίσθηση με την προεκλογική του εκστρατεία, έκανε το περίφημο grassroots, δηλαδή πήγε στη βάση με χιλιάδες ομάδες ανθρώπων που μιλούσαν με τους ανθρώπους που ψηφίζουν, άρα διαχέετο η πολιτική του σε όσο πιο μεγαλύτερα μήκη και πλάτη της Αμερικής και στο όλο το λαό γινότανε. Χρησιμοποίησε τα social media εξαιρετικά. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν προσινής και πολύ ευχάριστος ακόμα και να τον βλέπεις. Οι ιδέες του πολύ προοδευτικές. Ήταν 7ος στη σειρά της αξιοπιστίας. Πρώτος ήταν ο Tom Hanks. Ο Tom Hanks, γιατί ο άνθρωπος έχει ένα προφίλ από τις ταινίες του, ξέρω εγώ, τον θεωρούσαν λοιπόν πιο αξιόπιστο και ό,τι άκουγαν από αυτόν θα το δεχόντουσαν πολύ περισσότερο, πολύ ευκολότερα από τον πρόεδρο των ΗΠΑ. Και γνωρίζουμε ότι στην Αμερική ο πρόεδρος των ΗΠΑ είναι ένα σύμβολο που ασχέτως αν
Κάποιος είναι αντίπαλός του, τον σέβεται περσέ ως σύμβολο. Άρα λοιπόν η απαξίωση είναι το δεύτερο χαρακτηριστικό το οποίο στην πολιτική έχει φτάσει στο αποκορύφωμά της. Εγώ θέλω να ελπίζω ότι είναι στο αποκορύφωμα και ότι σιγά σιγά θα αρχίσουν τα πράγματα να μπαίνουν σε μία σειρά και να κατεβαίνει για να ξαναφτάσουμε να βρούμε το μέτρο, την πολιτική του μέτρου. Τώρα, ως προς την πολυδιάσπαση. Ξέρετε τι μου ήρθε στο μυαλό μου όταν άκουγα την έννοια της πολυδιάσπασης, που είναι αποτέλεσμα της απαξίωσης, άρα και αποτέλεσμα του να βρεθούν καινούργιες συνθήκες μέσα από καινούργια πολιτικά σχήματα. Αυτό που μου ήρθε στο μυαλό μου λοιπόν ήταν η περίφημη φράση του Ευάγγελου Αβέροφ, ότι όποιο πρόβατο βγει από το Μαντρί, το τρώει ο λύκος. Και συμπληρώνει κάποιος φίλος μου προσφάτως όταν του υπενθύμησα αυτή τη ρίση. Ναι, μου λέει, αλλά να έχεις υπόψη ότι άμα μείνεις στο Μαντρί μπορεί να το φάει ο βοσκός. Λοιπόν, έχουμε την λογική της πολυδιάσπασης, διότι πολλοί θέλουν να εκφράσουν το διαφορετικό σε μία περίοδο που θεωρητικά οι ιδεολογίες έχουν βρει το τέλος τους. Δεν υπάρχει το τέλος της ιστορίας, αλλά πιθανότατα το τέλος των ιδεολογιών, τουλάχιστον με τις διαφορές που είχαμε στο παρελθόν. Έτσι λοιπόν ερμηνεύεται η πολυδιάσπαση ακόμα και με τα τόσα πολλά κόμματα στη Γερμανία, η οποία Γερμανία δεν είχε, όπως υπόθηκε πολύ σωστά από τον Δημήτρη Κερίδη, τέτοιου είδους τάσεις τα προηγούμενα χρόνια, τις προηγούμενες δεκαετίες. Τώρα για την Ευρωπαϊκή Ένωση και την πολυδιάσπαση, είπε πολλά η Ντόρα, εγώ δεν έχω να συμπληρώσω κάτι και ο Ευρυπίδης το ίδιο, νομίζω του κάλυψαν απόλυτα το θέμα. Θα έλεγα ότι η έννοια της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως το ιερό της Ευρώπης, δηλαδή πάμε σε ένα ναό και το ιερό του ναού είναι εκεί που πηγαίνουν λίγοι. Θυμόμαστε όλοι ότι η χώρα μας ήταν το 10ο μέλος, 9 μέλη μέχρι τότε. Μείναμε για πολλά χρόνια 10 μέλη και στη συνέχεια έγινε μια τεράστια διεύρυνση. Πολύ καλώς έγινε η διεύρυνση, για κάποιους έγινε πρόχειρα ή γρήγορα, γιατί είχε προηγηθεί η πτώση του τείχους. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, οι άνθρωποι που ήθελαν να μπουν πάντοτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μπήκαν, το παράδειγμα της Πολωνίας είναι χαρακτηριστικό και της Ουγγαρίας χαρακτηριστικότερο ακόμα, αντί να εκτιμήσουν ότι μπήκαν στο ιερό αυτής της Ένωσης, προσπάθησαν ή προσπαθούν για λόγους όπως αυτούς που ανέφερα προηγουμένως εντελώς λαϊκίστικης πολιτικής να υπονομεύσουν αυτή την Ένωση. Και δυστυχώς σε κάποιο βαθμό το επιτυχάνουν. Από άλλους λόγους έφυγε η Μεγάλη Βρετανία και εκεί νομίζω ήταν λαϊκίστικο το κύμα στο οποίο καβάλισε ο Πρωθυπουργός της Μεγάλης Βρετανίας ο Κάμερον, λανθασμένα υποσχόμενος μετά στις εκλογές ότι θα κάνει δημοψήφισμα, με λαϊκίστικο τρόπο δυστυχώς και αυτός, τελείως διαφορετική προσέγγιση των χωρών σαν αυτές του πρώην Ανατολικού Μπλοκ που αναφέρθηκε προηγουμένως από την Ντόρα. Κλείνω με το θέμα των νέων. Θυμάστε ότι πριν από μερικά χρόνια η Σουηδή Τούμπερτ, μια κοπελίτσα 15 ετών, βγήκε πολύ δυναμικά διεθνώς. Ακούστηκε. Πριν από λίγες μέρες, στο Συμβούλιο της Ευρώπης, επίσης είχαμε καλέσει μια πολύ νέα κοπέλα και μας μίλησε στην Ολομέλεια για το περιβάλλον και για τα λάθη τα οποία έχουν γίνει μέχρι τώρα. Στο παρελθόν αυτό, αν θυμηθούμε ιστορικά, έχει συμβεί μία φορά και όχι με την ευρύτητα της πληροφόρησης που έχουμε τώρα. Ήταν ο Μάης του 68, ήταν ο Ντανιέλ Κονμπεντίτ και κάποιοι άλλοι. Ο Κονμπεντίτ ήταν το πιο γνωστό πρόσωπο. Και η πληροφορία δεν έφτανε σε όλο τον πλανήτη με τον ίδιο τρόπο, όπως φτάνει τώρα λόγω των νέων μέσων επικοινωνίας, των social media, των κοινωνικών μέσων δικτύωσης. Αυτή η ταχύτητα στην οποία μας έχουν συνηθίσει τα μέσα, τα καινούργια μέσα, είναι και μια ταχύτητα που ορίζει πια τους κανόνες της ζωής μας. Το παράδειγμα με το οποίο θα κλείσω είναι ένα παλαιό παράδειγμα και προέρχεται από την τηλεόραση. Μας έλεγε ένας παλαιός σκηνοθέτης, ο Κώστας Ολιχναράς, καλά να είναι ο άνθρωπος, ήταν από τους παλιούς σκηνοθέτες του ελληνικού κινηματογράφου. Όταν το 1989 στείναμε το ΜΕΚΑ, το πρώτο μη κρατικό, το πρώτο ιδιωτικό κανάλι στην Ελλάδα, μας θύμισε το εξής. Θυμάστε, λέει, που υπήρχε μια διαφήμιση δεκαετία του 70 που έλεγε η Θεία Όλγα, ξέρει, και ήταν η Θεία Όλγα που έπλαινε με κάποιο απορρυπαντικό και άπλωνε τα ρούχα της και ήταν όλα κατάλευκα. Αυτή η διαφήμιση κρατούσε γύρω στα 45-50 δευτερόλεπτα, είχε μόνο ένα μήνυμα, ένα τραγουδάκι, ένα αποτέλεσμα. Προσέξτε τι γίνεται σήμερα ή τι γινόταν στη δεκαετία του 90 του 2000. Μία τηλεοπτική διαφήμιση κρατάει 15 δευτερόλεπτα, έχει 10 μηνύματα, είναι μια ολόκληρη ταινία σκηνοθετημένη συνήθως από πολλούς και καλούς σκηνοθέτες και έχει πάρα πολλά μηνύματα. Αυτό γιατί συνέβη? Γιατί στο μεταξύ εκπαιδεύτηκε ο τηλεθεατής να βλέπει πολύ πιο γρήγορα το μήνυμα. Αν το δούμε αυτό στην πολιτική ζωή, τι σημαίνει? Εκπαιδεύτηκε ο πολίτης στο κάτι καινούριο, στην αναζήτηση νέων πραγμάτων. Δεν απαξιώνω καθόλου την νεότητα ηλικιακά και φυσικά καθόλου την νεότητα των ιδεών. Το Γερμανικό Κοινοβούλιο για το οποίο συζητάμε, στα ποσοστά που σας έλεγα σήμερα, έχει ήδη κατέβει από το 49,8 μέσο όρο ηλικίας στο 47. Έχει πολλούς νεότερους. Η νεότερη βουλευτής που εξελέγει είναι 23 ετών, των Πρασίνων. Ο γυραιότερος είναι το AFD 82. Αλλά έχει κατέβει και σε επίπεδο νεολαίας. Ο Κουρτς, ο οποίος παραιτήθηκε, έγινε πάρα πολύ νέος υπουργός εξωτερικών και πολύ νέος καγκελάριος.
Η ταχύτητα λοιπόν με την οποία αναζητά ο πολίτης το νέο, ελπίζοντας ότι αυτό το νέο θα του φέρει κάτι που δεν του το έφερε το προηγούμενο και απαξιώνει διαρκώς το προηγούμενο, είναι μια ταχύτητα η οποία δεν ξέρω αν θα σταματήσει ποτέ. Εγώ ελπίζω να γίνει λίγο πιο αργή για να μπορέσουμε να δούμε, όχι δίκην αργής ταινίας, τι πραγματικά συμβαίνει γύρω μας, τι συμβαίνει στην πατρίδα μας, τι συμβαίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η τελευταία μου λέξη για την Ευρωπαϊκή Ένωση, η τελευταία μου φράση και μακρηγόρησα πάρα πολύ, αλλά εικάζω ότι δεν θα μου ξαναδοθεί ο λόγος, γιατί έκλεψα πολύ χρόνο στη δεύτερη ομιλία μου, έχει να κάνει με το μέλλον της σε σχέση με τα οικονομικά. Έδωσε μεν ένα μεγάλο πακέτο και είναι ένα πάρα πολύ καλό πρώτο βήμα και ελπίζω η νέα γερμανική κυβέρνηση να μην κινηθεί σε κατευθύνσεις παλαιότερες, τύπου Σόιμπλε που αναφέρατε προηγουμένως, γιατί αυτό θα υπονόμευε το μέλλον της Ευρώπης, θα υπονόμευε την ενοποίηση και θα μας γύριζε στην περίοδο 2010-2015-2017-2018, όταν εμείς οι Νότιοι, Portugal, Italy, Greece and Spain, είμαστε από το αρκτικό λεκτό οι pigs της Ευρώπης, τα γουρούνια της Ευρώπης, αυτοί που είναι τεμπέλιδες, που δεν δουλεύουν, που δεν αξίζει να ασχοληθούμε μαζί τους. Φανταστείτε ότι μετά από δεκαετίες προσπάθειας ενοποίησης και ισότητας, φτάσαμε εξαιτίας οικονομικής κρίσης, για την οποία αποτίθεται η Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα θα έπρεπε να είναι έτοιμη, να είμαστε χωρισμένοι πάλι σε βόρειους και νότιους. Αυτό ας ελπίσουμε με βάση το πρόγραμμα που πάρθηκε για το Ταμείο Ανάκαμψης και με τις αποφάσεις της Μέρκελ, πολύ σημαντική η Μέρκελ σε αυτό, όπως και στο προσφυγικό, αλλά μην επεκτείνω αλλού. Ας ελπίσουμε ότι θα ακολουθεί και από την νέα γερμανική κυβέρνηση. Συγγνώμη που μακρηγόρησα, αλλά δεν θα μιλήσω καθόλου περισσότερο ή κάτω. Σας ευχαριστώ πολύ. Μια χαρά. Αναρωτιέμαι αν αλλάζει αυτό με τα PIGS τώρα που η Ελλάδα και η Ιταλία έχουν τις καλύτερες επιδόσεις στην ανάπτυξη, ανάκαμψη μετά την πανδημία. Αλλά θα τα πούμε αυτά στη συνέχεια. Θέλω να ρωτήσω τον Ευρυπίδη. Έχουμε έτσι λίγο χρόνο ακόμα. Για τα ελληνοτουρκικά, τα γερμανοτουρκικά, τα ευρωτουρκικά, τα γεωστρατηγικά, η Γερμανία είναι κεντρικός παίκτης. Χωρίς τη Γερμανία δεν μπορεί να υπάρχει κουβέντα για ευρωπαϊκό στρατό, δεν μπορεί να υπάρχει συζήτηση για τη γεωστρατηγική αυτονόμηση και ενίσχυση της Ευρώπης. Αν ο Σόλτς, να το πω έτσι τελείως ξεκάθαρα, όπως μας το γράφουν και πολλοί τηλεθεατές, αν ο Σόλτς θα είναι καλύτερος από τη Μέρκελ, αν προσδοκούμε κάτι καλύτερο σε αυτή την δυσκολία που αντιμετωπίζουμε, να το πω επίσης κομψά, με τον γείτονα. Τι πιστεύεις εσύ με την μεγάλη εμπειρία που έχεις από το γερμανικό πολιτικό σκηνικό, αν θα έχουμε συνέχεια ή ασυνέχεια, ρήξη ή, πώς να το πούμε, status quo σε σχέση με το πρόσφατο παρελθόν στα ζητήματα αυτά. Εκτιμώ ότι εμείς είμαστε ένα μικρό κομμάτι του μεγάλου puzzle και αν θέλουμε να κάνουμε σωστή ανάλυση πρέπει να δούμε τη συνολική εικόνα. Εμένα δεν μου βγάζει από το μυαλό ότι αυτή η ήττα της Χριστιανοδημοκρατίας στη Γερμανία έχει πολλά κοινά χαρακτηριστικά με την ήττα που είχαμε υποστεί εμείς το 2009. Γι' αυτό και από την αρχή αναφέρθηκα στο Nord Stream και θύμισα ότι το πρώτο θέμα που κινούσε στην ατζέντα της η πρόεδρος των Πρασίνων, που της έδινε και μια ιδιαίτερη δυναμική, ήταν η άρνηση της λειτουργίας αυτού του αγωγού. Επίσης, συνδέω τις εξελίξεις στο θέμα της διπλωματίας των αγωγών με την ακρίβεια που αρχίζουμε να ζούμε τώρα. Και επίσης, τη συνδέω και με το μεγαλύτερο τοπίο, το παγκόσμιο τοπίο. Εάν πραγματικά ο βασικός ανταγωνιστής της Δύσης είναι η Κίνα, η ανερχόμενη Κίνα, και αφήσουμε τις πλουτοπαραγωγικές πηγές Ρωσίας να διοχετευτούν προς τα εκεί και όχι προς την Αμερική ή την Ευρώπη, φοβούμαι ότι θα δημιουργήσουμε ένα ευρασιατικό μπλοκ το οποίο θα είναι αίτητο. Αυτό το ως προβληματισμό. Πιστεύω δηλαδή ότι θα πρέπει οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής σε συνεννόηση με την Ευρωπαϊκή Ένωση να αποκαταστήσουν μια ισορροπία με τη ρωσική αγορά, αν θέλουν να είναι ανταγωνιστικοί της μεγάλης Κίνας η οποία προβάλλει στον ορίζοντα. Και δεν πρέπει να γίνουν τα λάθη που κάναμε ίσως εμείς στην Ελλάδα, παρότι βλέπαμε και εμείς προς αυτή την κατεύθυνση από τότε. Δηλαδή, εμείς δεν επιδιώξαμε ποτέ να έρθουμε σε σύγκρουση με τη Δύση. Επιδιώξαμε να δημιουργήσουμε μια συνάντηση της Ανατολής με τη Δύση στην Ελλάδα, στον Εύρο, τον Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη. Δεν μιλώ βεβαίως ποτέ για το South Stream, γιατί δεν έπρεπε να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν συνέφερε ούτε την Ευρώπη, ενδεχομένως ούτε και την Ελλάδα. Τώρα, αυτό το γενικό το λέω για να προχωρήσω και να πω ότι εκτιμώ ότι μέσα στη Γερμανία θα ζήσουμε πράγματα που εμείς τα έχουμε δει παλιότερα. Δηλαδή, η γενικότερη κατάσταση θα επηρεάσει τη στάση του Σόλτς απέναντι στην Ανατολή και φυσικά και απέναντι στην Τουρκία.
δεν τον βλέπω να προσεγγίζει εχθρικά τις δικές μας θέσεις ο Σόλτς, ούτε η πράσινη. Εκτιμώ ότι η αναβάθμιση της σχέσης μας με τις Ηνωμένες Πολιτείες δείχνει ότι δημιουργείται και στην Ευρώπη ένα ξανά μέτωπο, θα έλεγα, ευρωατλαντικό, που αν το διαχειριστούμε σωστά, μπορεί να μας διευκολύνει. Απομακρυνόμαστε από τον εθνοαπομονωτισμό που πήγε να δημιουργηθεί στη Γερμανία λόγω της δημοσιονομικής αιμονής της ομάδας Σόιμπλε. Θα πρέπει τώρα, το είπα και προηγουμένως και κλείνω με αυτό, θα πρέπει να δημιουργήσουμε πολυεπίπεδες γέφυρες με τη νέα κατάσταση στη Γερμανία, να ενισχύσουμε τις σχέσεις μας με τη Χριστιανοδημοκρατία όσο θα ανασυγκροτείται στην αντιπολίτευση, αλλά να αναπτύξουμε σχέσεις και με τον νέο καγκελάριο και με τους πράσινους και με όλους αυτούς οι οποίοι θα, με το FDP ενδεχομένως, για να μπορέσουμε να πείσουμε ότι πρέπει να πάμε όλοι μαζί ως Ευρώπη. Αν επιδιώξει κάθε κράτος, όσο μεγάλο και να είναι, να πάει μόνο του, θα φάει τα μούτρα του. Και το λέω αυτό εστιάζοντας σε ένα σημείο, Δημήτρη, που σίγουρα το αντιμετωπίζει στην Ευρωπαϊκή Συνέλευση, όπως το αντιμετωπίσαμε και εμείς παλιότερα με τη Μαριέτα τη Γιαννάκου. Αυτή η τάση που αρχίζει να εκδηλώνει, που είχε αρχίσει να εκδηλώνεται, να σταματήσει η αρχή της ομοφωνίας για τα ζητήματα της κοινής εξωτερικής πολιτικής, μπορεί να μετατρέψει την Ευρώπη από μια δημοκρατική κοινοπολιτεία σε ηγεμονία κάποιων ισχυρών. Και αυτό είναι το μόνο που δεν θέλουμε όλοι εμείς του Νότου. Θέλουμε να υπάρχει η ισοσταθμισμένη ή ζυγοσταθμισμένη καλύτερα ψήφος. Δηλαδή, οι μεγάλοι όλοι μαζί, χωρίς κάποιους μικρούς να μην μπορούν να πάρουν απόφαση, και όλοι οι μικροί χωρίς ένα μεγάλο να μην μπορούν να πάρουν απόφαση. Αυτό είναι η ταυτότητα της Ευρώπης. Δεν η κλωνοποίηση ενός πολιτισμού, το modernization, όπως λέγονταν. Θα πρέπει να σεβαστούν την ιδιαιτερότητά μας, να δουν σε τι συμβάλλουμε εμείς που φυλάμε τα ευρωπαϊκά σύνορα, να μην επομιζόμαστε μόνοι το κόστος και βεβαίως να χαράσουμε πολιτική και μαζί, να μας ακούνε. Δεν λέμε να επιβάλλουμε το δικό μας, να μας ακούνε, γιατί σε πολλές περιπτώσεις στο παρελθόν μας αγνοήσαν και τώρα το πληρώνουν και οι ίδιοι. Υπάρχει αυτό πάντως. Ο Φέρχοφστάντ, ο συμπρόεδρος της Διάσκεψης για το Μέλλον της Ευρώπης, ο φιλελεύθερος Βέλγος, το προωθεί με πολύ έτσι ένταση, με την υποστήριξη βεβαίως των Γερμανών, και είναι μια μάχη που θα δοθεί τους επόμενους μήνες. Η Ντόρα Μπακογιάννη υπήρξε επί Μακρόν υπουργός εξωτερικών και είναι άνθρωπος που ασχολείται, πολιτικός που ασχολείται καθημερινά με τα ζητήματα τα εξωτερικά. Νομίζω ότι δικαιούται να έχει τον τελευταίο λόγο στο τι προσδοκούμε από την νέα γερμανική κυβέρνηση, αν μπορούμε να αισιοδοξούμε ή αν ρεαλιστικά πάντα, ή αν καλλιεργούμε υπέρμετρες έτσι προσδοκίες που θα διαψευστούν. Μια κουβέντα για τα γερμανικά υποβρύχια, γιατί μας το ρωτάνε αυτό το πολύ συγκεκριμένο ζήτημα, τα γερμανικά υποβρύχια, τα υποβρύχια που είναι έτοιμη να παραδώσει ένα-ένα σιγά-σιγά στην Τουρκία η Γερμανία. Και ένα σχόλιο, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν το λέμε καθόλου στην Ελλάδα, αλλά έτσι είναι στο πίσω μέρος και του δικού μου μυαλού, αν ο Ντράγκη, αν η Ιταλία, η μονίμως απούσα, η τρίτη μεγαλύτερη οικονομία της Ευρωζώνης, μια μεγάλη χώρα, μια σπουδαία χώρα, μπορεί να ανασκουμποθεί και να βοηθήσει έτσι σε αυτή την αφύπνιση την ευρωπαϊκή που θέλουμε. Υπάρχουν προσδοκίες πολλές, έχουν καλλιεργηθεί πολλές προσδοκίες για τον Ντράγκη, για τη Ρώμη, μετά από χρόνια έτσι προβλημάτων. Άρα, Βερολίνο, γέρμανο-τουρκικά και ο Ευρωπαϊκός Νότος, πού βρισκόμαστε. Ντόρα. Θα ξεκινήσω από το τέλος. Εγώ ήμουνα με τον Ντράγκη σε μια επιτροπή για το μέλλον της Ευρώπης. Ήτανε 12 άνθρωποι οι οποίοι είχαν κληθεί να κάνουν ένα χαρτί για το μέλλον της Ευρώπης πριν από 6-7 χρόνια. Ο σωστός Ντράγκη είναι 12 σοφοί, νομίζω, αλλά είσαι πολύ μόντες για να το πεις. Αλλά έτσι λεγόταν η επιτροπή, ναι. Ναι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι ο Ντράγκη, αυτά που έλεγε τότε, τα προωθεί σήμερα. Άρα, στην τελευταία σου ερώτηση, εγώ ναι, προσωπικώς επενδύω στην λογική ότι ο Ντράγκη θα είναι παρόν για την Ευρώπη. Διότι
είναι η προσωπικότητά του αυτή και διότι το έχει δείξει διαχρονικά. Άρα αυτό είναι ένα από τα θέματα στα οποία μπορούμε να έχουμε θετικές προσδοκίες. Τώρα, για τα τουρκο-γερμανικά. Καταρχήν, να θυμόμαστε πάντα ότι η Γερμανία και η Τουρκία έχουν μια ιστορική σχέση από την εποχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η Τουρκία με τη Γερμανία είχαν πάντοτε μια στενότατη συνεργασία η οποία καταγράφηκε και όλα τα τελευταία χρόνια. Τώρα, υπήρχε μια προσωπική σχέση Μέρκελ-Ερντογκάν, η οποία ήταν μια σχέση, θα τολμούσα να την πω, φιλίας, αλλά σίγουρα στενής αμοιβαίας κατανόησης. Και η Μέρκελ σεβότανε τον Ερντογκάν και ο Ερντογκάν σεβότανε τη Μέρκελ. Αυτό έχει φανεί σε όλο το χρονικό διάστημα. Αυτό δεν θα υπάρχει αύριο. Και δεν θα υπάρχει αύριο διότι η νέα γερμανική ηγεσία εκ των πραγμάτων θα επενδύσει στην μετά Ερντογκάν εποχή. Δεν θα προσπαθήσει δηλαδή να κρατήσει με τα βεβαιότητα σχέση με την Τουρκία, αλλά θα προσπαθήσει να αποκτήσει διάβλους επικοινωνίες για τους ανθρώπους οι οποίοι θα παίξουν ρόλο μετά τον Ερντογκάν. Αυτό λοιπόν είναι το ένα. Το δεύτερο είναι πόσες προσδοκίες μπορούμε να έχουμε. Εγώ δεν μ' αρέσει να έχω μεγάλες προσδοκίες. Σας είπα πριν ότι γυρίζει σελίδα. Είναι βέβαιο ότι γυρίζει σελίδα. Είναι βέβαιο ότι η ίδια πολιτική που είχαμε δει δεν θα υπάρξει. Θα υπάρξουν αλλαγές. Θα υπάρξει όμως τέτοια αποφασιστικότητα ώστε να κόψουν τα υποβρύχια. Γι' αυτό έχω ερωτηματικό. Έχω ερωτηματικό γιατί είναι πολλά τα λεφτά, όπως λέγεται στα απλά ελληνικά. Και είναι πολλά τα συμφέροντα. Θα μπορέσουν πράγματι οι πράσινοι να επιβάλλουν εκεί μία άποψη. Κρατάω μικρό καλάθι για αυτό το θέμα. Άρα, για να κλείσω την κουβέντα, πριν έχουμε μία γερμανική κυβέρνηση, πριν δούμε την συμφωνία την οποία έχουν κάνει τα τρία κόμματα μεταξύ τους, πού πέφτει το κέντρο βάρους, πώς θα λειτουργήσουν στο εσωτερικό της Γερμανίας για να μπορέσουμε να βγάλουμε συμπεράσματα και για την εξωτερική τους πολιτική, και πριν δούμε το κείμενο στο οποίο θα έχουν συμφωνήσει, γιατί πολύ σωστά αναφέρθηκε πριν ο Ευρυπίδης, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία το ποιοι θα είναι οι άξονες και η ιεράρχηση των στόχων της γερμανικής εξωτερικής πολιτικής αύριο. Πώς θα δουν το ρόλο τους με την Κίνα, πώς θα δουν το ρόλο τους με τη Ρωσία και πώς θα ισορροπήσουν με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι πλέον οι Ηνωμένες Πολιτείες του Τραμπ, είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες που επιθυμούν τη συνεργασία. Πώς θα ισορροπήσουν λοιπόν ανάμεσα στα τρία. Αυτό θα μας δώσει και θα μπορούμε να ξανακάνουμε, Δημήτρη, αυτή την κουβέντα, έχοντας πολύ περισσότερα στοιχεία. Το βέβαιο είναι ότι μπαίνουμε σε μια καινούργια φάση. Είναι πολύ σωστό αυτό το οποίο ελέγχθη πριν. Θα χρειαστεί να δουλέψουμε πάρα πολύ, να δούμε ξανά τους Γερμανούς. Είμαστε καλά τοποθετημένοι στο να τους δούμε. Μας απογοήτευσαν τον τελευταίο καιρό αρκετά και νομίζω ότι και εκεί καθαρές κουβέντες θα πρέπει από την αρχή να λεχθούν. Αλλά από εκεί και πέρα η Ελλάδα είχε παραδοσιακά καλές σχέσεις. Αυτές τις καλές σχέσεις πρέπει να τις καλλιεργήσει και σε πολιτικό και σε προσωπικό επίπεδο από όποιον από εμάς μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ντόρα. Νομίζω ότι στο σημείο αυτό μπορούμε να ολοκληρώσουμε μετά από 1 ώρα και 25 περίπου λεπτά. Πιστεί στο να το κρατήσουμε έτσι πυκνό και 1,5 ώρα. Απαντήσαμε σε πολλά, ανοίξαμε κι άλλα. Το βέβαιο είναι ότι θα χρειαστεί να ξανασυναντηθούμε. Διαζώσεις, ελπίζω. Η Ντόρα Μπακογιάννη έχει μία ιδιαιτερότητα ανάμεσα στα πολλά του βιογραφικού της. Είναι ίσως η μόνη, δεν ξέρω άλλον, Ελληνίδα πολιτικός, η οποία έχει εκλεγεί σε 3 διαφορετικές εκλογικές περιφέρειες. Και επειδή έχει πολλούς φίλους και στη Βόρεια Αθήνα, μαζί με τον Θόδωρο θα την υποδεχθούμε, έτσι δεν είναι, Θόδωρε? Νομίζω και τον Ευρυπίδη, τον Βόρειο, από τον Βορρά, στη Βόρεια Αθήνα, κάπου στο Χαλάνδη. Θα υποδεχθούμε όχι ως υποψήφια, μισό λεπτό να το διευκρινίσουμε. Για να σύστηκε. Δεν υποδεχθούμε καθόλου. Ως συνομιλήτρια.
Ως συνομιλήτρια λοιπόν στο Χαλάνδρη, στην Αγία Παρασκευή, στο Μαρούσι, στην Κηφισιά ή κάπου, εν πάση περιπτώσει, έχουμε πολλούς και ωραίους χώρους για να συζητήσουμε όλα αυτά και τα καινούργια που έρχονται. Να σας ευχαριστήσω πραγματικά από την καρδιά μου. Ήταν μια πολύ μεγάλη τιμή που και οι τρεις δώσατε το χρόνο σας και ήσασταν σήμερα κοντά μας σε αυτή την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα συζήτηση που μου ξαναθύμισε έτσι τις εκπομπές που κάναμε κάποτε στην τηλεόραση και που έχουν τόσο πολύ ενδιαφέρον. Να είστε πολύ καλά. Ντόρα, όλη η αγάπη του κόσμου δικιά σου. Ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Γεια σας. Καληνύχτα, φίλες και φίλοι. Να είστε καλά.